Το καλύτερο ξύπνημα με ένα πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι μπροστά μας. DK vs T1. Αν η T1 κερδίσει, ξαναπηγαίνει πρώτη στη βαθμολογία και όχι μόνο πηγαίνει πρώτη, εξασφαλίζει μια playoffs θέση για αυτήν και την Genji. Αν η DK κερδίσει, υπάρχει μια ακόμα τεράστια ισοβαθμία στην δεύτερη θέση, όπου η T1, η Χλέ και η DK θα είναι ισόβαθμοι, με την KT να είναι ένα κάτω. Το patch παίζουν στο 15, θα δεις το patch εδώ. Είναι open η Καμίλα του Κέρια. Παιδιά, είναι open η Καμίλ με Sen ban, με Poppy ban. Και από το επόμενο patch η Καμίλ πέφτει, οπότε ο Κέρια θα τη λοκάρει. Εδώ ο Καρίρ θα πρέπει να πάρει τη Λεώνα του. Νομίζω πως είναι λίγο αναγκασμένος. Και ο Jace δεν ξέρω αν είναι αναγκασμένος να πάρει Jace, γιατί έχει το counter pick και μπορείς να κάνεις τώρα counter το support, να πάρεις mid και μετά να πάρεις top lane. Αλλά θα μπορούσες πάντα να πάρεις και το bot lane σου. Hello, Πάτσι. Για να δούμε. Θα πάρουνε mid. Θα πάρουνε mid και top. Mid KD carry. Wow, αυτό δεν το περίμενα. Wait. Αυτό δεν το περίμενα, γιατί τώρα παίρνοντας mid KD carry δεν μπορούν να απαντήσουν αν η T1 πάρει top και κάτι ακόμα, γιατί πρέπει να απαντήσουν είτε στην Camille είτε στο top lane. Για να δούμε οι T1 τι έχουν να πούν γι' αυτό. Πάντα στην Καμίλα δεν είναι και ο Thresh. Δεν το έχω δει προσωπικά. Ακούγεται πολύ δύσκολο. Και το Thresh είναι δύσκολο. Άρουνε lock. Δεν ξέρω αν μου αρέσει ο lock του Faker. Αλλά θέλω να το δω. And the incredible play that he made. 0-8 at the time of making the game-winning play. Did not matter the rest of the game state. Παίζουνε με το κόμπο και Τζάρβαν εδώ ρε. Και Τζάρβαν για να τους βάζεις μέσα στον κατακλυσμό και στείλ το. Πάμε. Πάει. Γιατί με απογοητεύουν συνέχεια. Ήθελε και έναν Τζάρβαν και τους βάζει μέσα στους κύκλους. Εδώ έχεις πάρει την Οριάννα, οπότε δεν μπορείς να πάρεις κάποιο γκάλιο για να κάνεις counter τον lock. Και εμένα μου κάνει εντύπωση ότι κανείς δεν πάει για top lane. Προσωπικά πίστευα πως το top matchup σίγου Doran θα είναι αρκετά σημαντικό. Ειδικά με τον Doran να έχει δείξει αυτές τις αδυναμίες στο lane, να πάρει ένα καλό lane για τον ίδιο. Δεν είπες ότι ο Honor θα είναι bench. Όχι, είπα ότι δεν ξέρουμε ποιος θα παίξει. Είχα πει ότι ο coach την προηγούμενη εβδομάδα είχε πει πως σήμερα θα παίξει ο Painter. Την προηγούμενη εβδομάδα. Αλλά υπήρχε τόση ένταση από τον κόσμο, τόση ένταση, όπου βγήκε ο κόσμος και λέει ρε φίλε, εγώ αγόρασα εισιτήρια γιατί ήθελα να δω τον Honor. Και μετά λέγανε φέρ τον Honor, οπότε ο Honor επέστρεψε τουλάχιστον για το home ground. Ας πω κάτι, τα draft μου φαίνεται λίγο περίεργα, ειδικά το draft της D+ μου φαίνεται περίεργο. Xin Zhao, ενώ οι άλλοι έχουν 3 μιλείς, θα πάρεις Xin Zhao και έχουν και vibe, είναι καλό matchup. Ενώ θα μπορούσες να πας και για τον Αφυράκι μπορούσε να πας εδώ. Όλαφ μπορούσες να πας εδώ και στο jungle. Πώς λέγεται το pick Xin Zhao. Λέγεται Xin Zhao. Πάρ' το. Μπάναραν κλέντ. Σαν να τους λένε πάρτε Όλαφ. Ωραία, θέλουνε ή να πάρουνε. Πιστεύουν ότι ο Ντόραν μπορεί να παίξει Όλαφ καλύτερα. Και πιστεύουν ότι ο Σίγου δεν έχει απάντηση στον Όλαφ. Παιδιά, δεν ξέρω, δεν μου αρέσει αυτό που κάνει D+. Πάρε stop με build, θα δούμε. Παιδιά, το build είναι καλύτερο στο mid και στο bot, όπως είπα και στο βίντεο. Για το top lane δεν μπορείς να πας τόσο εύκολα αυτό το build.
Πάρε όλα αυτά, δεν σε ενδιαφέρει. Ας φας counter pick στο top. Παίξει για το counter pick. Δες τι έχουνε. Έχουνε 4 picks που είναι κακά versus όλα. Σε προκαλούν, σε κοιτάνε στα μάτια και σου λένε κάτω. Άντε μπράβο, πάμε λίγο. Και εδώ η ερώτηση είναι αν ο Locke είναι bot lane. Γιατί ξέρεις, περιμένω και έναν κόσμο που μπορεί να πάρουν Victor εδώ και να βγουνε Send It, αλλά εγώ θέλω να δω τον Pace να παίζει κανονικό AD Carry, θέλω να τον δω να παίζει και ο Κόρκαρο μπορεί να παίξει εδώ αν θέλει μαζί με την Camille, έχει πάρα πολύ damage. Κάτι που να κάνει follow-up καλό στην Camille θέλουμε. Nice! Nice! Και ο Σίγουρο θα πάει για Jax, αλλά το Jax είναι το μόνο ok pick versus. Το Olaf έχει τρομερότερο αυτό εδώ. Το επόμενο ματσάκι θα το δούμε, τους clones που λέγονται Nong σήμερα, μην το δούμε. Θα πω ότι D+, δεν με ενθουσίασε το πώς δράφταραν. Μου άρεσε πολύ παραπάνω το πώς κοίταξε το πέρα 81 το game. Είναι ένα πολύ καλό combo, έχει πολύ ωραίο follow-up στο dive. Γενικά έχει τρελό dive. Και δεν νιώθω ότι οι DK έχουν το απαραίτητο counter dive για να τους βγάλουν εκτός. Έχουμε παιχνίδι, παιδιά, στο LCK, όταν Τετάρτη μπαίνει το patch, την επόμενη Τετάρτη βάζουν το patch στο LCK. Το LEC έχει το καινούριο, το LCK έχει το παλιό. Σήμερα δεν θα δούμε LEC. Το είπα και χθες. Είναι περίεργο το πρόγραμμα, είναι Αύγουστος, είναι απόγευμα και τα games είναι irrelevant. Οπότε σήμερα δεν θα δούμε LEC, αλλά θα δούμε τριήμερο σερί Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Εντάξει. Πολύ ωραίο trade. Το pace στάκαρε και tempo. Μέσα σε όλο αυτό το χάος. Οι junglers θα έχουν έναν πάρα πολύ σημαντικό όλο στο παιχνίδι. Ο Olaf παίζει exhaust και το έχει κάνει ήδη. Η κάμερα δεν πήγε top lane, αλλά στο top lane παίζανε βρωμόξυλο. Flash exhaust, ο Olaf έκανε exhaust, ο άλλος έκανε ignite, τον ξύλιασε λίγο. Εδώ ο Olaf θα χάσει πολλά CS. Τώρα. Nongshim θα δούμε. Σήμερα στο LCS, στο LC, έχει Shifters εναντίον SK και Vitality vs GX. Αλλά οι επόμενες μέρες έχουν τρομερό πρόγραμμα. Ο Jax πήγε back, πήρε attack speed. Δεν είχε gold να πάρει κάτι άλλο. Fake. Τι ήταν αυτό, παιδί μου. Ο Σίγου τον έχει πατήσει. Ο Σίγου παίζει το πιο έντονο laning phase που έχω δει. Τον παίζεις με Jax μέσα στο tower. First blood για τον Jax, θα πεθάνει όμως. Δείτε το wave. Oh my god, δείτε το wave. Νομίζω πως το wave πουσάρει πάνω στο Jax. Αυτό θα δείξει τα πάντα, το ποιος κερδίζει. Ο Jax το στόμπαρε. Ο Olaf είναι μαγειρεμένος. Με έξτρα sauce, γιατί ο Zinzao είναι top lane. Έχει γκαπάρει ο Jax, παιδιά, έχει γκαπάρει. Μπράβο, Σίγου. Πάει, εμφανίζεται bot. Βλέπουνε στο full HD, δείτε το Zinzao. Τον σκότωσαν κιόλας. Θα τον σκότωναν κιόλας. Να ξέρετε, αλλά δεν έχει σημασία να τον σκοτώσουν ή όχι. Ο Doran τι κάνει εδώ. Δεν μπορεί να πάει να βάλει ward. Κοίτα, αν είχε λίγο παραπάνω υπομονή ο Zinzao, θα τον είχαν σπάσει, αλλά το wave είναι κάκιστο. 19 CS στα 9, με 6 minions για τον Jax.
Θα ήθελα να δω τον άλλο να γκριντάρει λίγο παραπάνω, να μένει για να παίξουν το ξύλο. Στον bot έχουμε fight. Ο Κέρια θα πάρει το kill πάνω στον Career. Flash από τον Pace, flash από τον Κέρια, λογικά κάνει ένα μεγάλο lean. Όταν έχεις αμφιβολίες, πάντα κοίτα στα μάτια τον bot των T1. Είναι η λύση. My guess is that Keria turned a flash of Career's engage into his own engage. So Career wasted. Το bot είναι φοβερό, ρε φίλε. Είναι φοβερό. Yes. Καριέρας λέει θα σε κόψω. Ο Κέρια του λέει κόψει τις μαλακίες τώρα και άστα goals. Yeah, cute idea, but not exactly one that was going to really work out. Εδώ με το exhaust του Smash, το kill πηγαίνει στον Κέρια, οπότε έγινε κάτι διαφορετικό. Faker θα πηδήξει μακριά. Γενικά, έχει 12 wins και 4 defeats με Kai'Sa στο LCK στην Κορέα. Είχαμε και άλλα τουρνουά. Όχι, είναι τρομερός με Kai'Sa. Τον θυμάμαι και εγώ να παίζει Kai'Sa με τους Gen Z και να κάνει κάτι απίστευτα plays, 10 kills per game. Έχει μπει στα σκληρά ο Pace, έχει περάσει τις μεγαλύτερες δυσκολίες. Εδώ ανεβαίνουν πάλι στον Doran, όπου ο Doran έχει πάλι κακό wave. Το wave που σάρει σε λάθος πλευρά και ξέρουν πως αν κάνει ένα λάθος βήμα θα πεθάνει. Δηλαδή, αν πάει για να πάρει αυτό το minion με auto attack ή κεραυνό θα πεθάνει κανονικά. Πρέπει να μπει ο Ζινζάο. Κοιτάτε και φαρμάρει με τα τσεκουράκια. Putting the Olaf down is a big win, but getting ahead as Jax for this draft is also amazing. And they won't commit to anything, and it will be a dragon taken by Owner on the other side as a result of this. So T1 still heavily winning on this bottom side of the map. Εντάξει, και στο top, να πω τώρα κάτι. Δεν είναι ότι είσαι και super μπροστά, έτσι. Είσαι τώρα 350 gold μπροστά, θα πω εγώ, τον πάρεις στα minions. Στο bot χάνεις, στο jungle χάνεις, Draco πήρε η T1. Τους βλέπω να είναι σε καλή κατάσταση. Ωραίος ο Pace, ωραίο movement. Οι T1 θέλουν ξεκάθαρα all-in. Να μπουν μέσα και να πατήσουν τα κουμπιά τους, γιατί όλοι πηδάνε επιθετικά, ακόμα και όλα που δεν πηδάει τρέχει. Η DK είμαι λίγο μπερδεμένος, γιατί και αυτοί θέλουν να κάνουν all-in, αλλά το all-in τους είναι διαφορετικό. Μπαίνει μέσα η Rel με τον Jax και ο Ζινζάο, η Αουριάννα κάθεται πίσω με την μπάλα για να προσφέρει σε εσύ. Ο Jin είναι πολύ πιο πίσω με τις σφαίρες του και βοηθάμε αυτόν τον τρόπο. Δεν έχουν το ίδιο ακαριαίο all-in που έχει η T1, γιατί η T1 είναι πολύ εύκολο να σκοτώσει έναν. Έχει Kai'Sa ulti, Camille ulti, Vi ulti. Σκοτώνει έναν γρήγορα και με το execute του Faker. Οι άλλοι έχουν πολύ πιο away damage. Δεν ξέρω πώς θα δουλέψει. Το decay draft είναι περίεργο. Γιατί οι άλλοι είναι τόσο mobile. Πώς θα τους πιάσεις όλους μαζί, κατάλαβες. Εδώ είμαστε για να μάθουμε. Εδώ είμαστε για να δούμε τους παίκτες τους καλύτερους να παίζουν. This is a really valuable ward here. We'll see Keria coming up in the river. Career's already here. And they're just going to clear this wave out. Next fight might be on these grubs. You can see Lucid's pathing topside right now. Owner just returned from base, heading topside. And grubs for this. Πάμε πώς το παίξουν κιόλας, γιατί ο Keria έχει level 4, δεν έχει 6. Για το επόμενο fight. Στο backline από ό,τι σκέφτομαι θα θέλω να κάνω πίσω DK. Το backline όμως ποιο είναι, φίλε, δηλαδή ο Jin θα είναι σε range για να μπουν πάνω του. Αυτό σκέφτομαι εγώ, ότι θα είναι πάρα πολύ μακριά. Γι' αυτό παίρνεις και Jin. Ο Jin είναι το AD Ziggs. Κατά μία έννοια. Ο Owner εδώ θα θελήσει να μπει μέσα στο fight και ουλτάρει κατευθείαν τον Xin. Αυτός θα ανοίξει τα κουμπιά του και δεν είναι το single target που λέγαμε, όπου θα πιάσουν τον Xin και οι υπόλοιποι δεν μπορούν να παίξουν το fight. Αλλά τώρα καταφτάνει ο Jax, όπου γυρνάει στον Faker, φλασάρει μέσα, πιάνει stun, μία ακόμα φάμπα μπορεί να πάρει το kill, αλλά δεν είναι πάλι μόνος του. Καλό το double shockwave. Βαράει ο Jin όσο παραπάνω μπορεί. Τέταρτο και flash πάνω από τον τοίχο για να φύγει με τη ζωή του. Ενώ οι υπόλοιποι DK, δείτε εδώ, HPs δεν είναι αρκετά για να παίξουν fight, είναι αρκετά για να πέσουν κάτω. Και η T1 θα τα φαρμάρει αυτά. Pace! Με το double kill. Σφαίρες! Θα πάρει ένα και ο Smash. Μήπως πάρει δύο, αλλά η Kai'Sa είναι από πάνω.
Χαοτικό, παιδιά. Ορμάνε πάνω στον Ζιν Ζάο. Τον σκοτώνουνε γρήγορα. Μετά μπλέκονται λίγο για το πώς μπορούν να παίξουν το fight. Έχουν δώσει το single target τους και σκέφτονται πώς μπορούν να συνεχίσουν το fight. Αλλά ήταν ωραία η συνέχεια, γιατί βλέπουμε εδώ ότι κάνουν το lean στο Lucid. Θα πεθάνει γρήγορα. Εδώ είναι όπου η DK θέλει να συνεχίσει να παίζει το fight, γιατί ο Jax είναι πρώτος στο play με ωραίο flank. Πιάνει τον Faker, το exhaust τον καθυστερεί κατά πολύ. Αλλά δείτε τον Smash. Οκ, δείτε πώς παίζει ο Smash εδώ, παίζει κοντά στον τοίχο. Τραβάει το flash του Olaf, τραβάει μερικά cooldowns και μετά φλασάρει. Όμως δεν είναι αρκετό. Δεν είναι αρκετό. Πολύ παραπάνω HP για τους T1. Θα συνεχίσουν το play. Μ' αρέσει. Ξύλο και ενέργεια. Το top lane συνεχίζει να είναι μπροστά, αλλά εγώ βλέπω μία Κάισα με Kraken, με Kal, με mechanics του Θεού. Πόσο καλός είναι αυτός ο Pace. Κάθε φορά, παιδιά, έχω βαρεθεί να λέω το πόσο καλός είναι. Εδώ στο top θα έλεγα πως ο Olaf κινδυνεύει, αλλά μια χαρά ο jungler του είναι πάνω, να τον προσέξει λίγο. Από ό,τι βλέπω ο Jax παίρνει μερικές καραμέλες για να χιλάρει από το River. Καλημέρα κιόλας, παιδιά. Μπήκατε τώρα στο stream, δεν χάσετε πάρα πολλά, αλλά κανονίστε, έτσι. And I don't think the Jhin is really going to be able to stand toe-to-toe with Pays on 3 items, for example. I just don't think it's going to happen. We've only seen a very select few players play Kai'Sa to success this year. I think the one that comes to mind for most is Teddy, to be honest, but it's a pick that when you get το Jhin δεν ξέρω γιατί το παίρνω τόσο. It means that you have to make these really incredibly complex plays later on, or the enemy team has to make a mistake and gift you over some kills. Guys, μόνο ο Jax μπορεί να την κάνει καλά. Λέμε ότι ο Jax είναι δυνατός. Είναι δυνατός. Είναι 600 χιλιάρικα μπροστά, είναι 0,600 χιλιάδες, ναι. Δεν παίζει owner γιατί ο κόσμος θέλει owner. Ο λαός των T1 θέλει owner. Ο Career θέλει τώρα να τους αποσπάσει την προσοχή λίγο. Ειδικά με τις σφαίρες του Jhin. Owner, πού θα πας? Ο Smite θα πάει στη Vite. Δεν νομίζω ότι καν μπορούσε να ουλτάρει ο Xin Zhao. Προσπαθούν τώρα να βοηθήσουν τον Xin Zhao και να παίξει το fight. Τους αφήνουν low, αλλά δεν σκοτώνουν τίποτα. Ο Smash πετάει ένα τέταρτο και να πάρει ένα kill, αλλά πάλι θα πεθάνει. Ο T1 είναι πολύ δαίμονες. Οι T1 είναι πάρα πολύ δαίμονες. Υπάρχει μια μικρή προσπάθεια εδώ για να πάρουν κάτι πίσω. Shockwave στον Faker, μηδενικό το damage γιατί παίζει ρόλο το Phages και TR. Τίποτα από αυτά δεν είναι ολοκληρωμένο. I'm actually shocked that Showmaker didn't ult Carrier there. He had a huge opportunity to, but maybe thought he didn't have enough damage to kill him. Even close, but ultimately. Βλέπουμε το πόσο πιο ωραία. Πιο ωραία, ρε φίλε. Είναι η Κάισα. Οκ, βλέπω ένα AD το οποίο ξέρει να τζαμπάρει, ξέρει να πηδάει μπροστά και να παίρνει kills. Και βλέπω ένα άλλο AD που κάνει αυτό. This is all that Smash can do in this fight, really, is try to keep them at arm's length here. It's a really easy smite here for the Vi, as initially, it's like, okay, maybe this fight's a little bit too messy, too broken up, maybe Smash gets something done. Βλέπετε πόσο διαφορά έχει. He doesn't do consistent DPS. The most fed member in the entire game is this Kaisa, who has a Kraken Slayer, and she's και ο Faker πήρε kills, 900 gold μπροστά, πρώτο item Storm Surge, flat penetration, το extra damage από τον κεραυνό. Εύχομαι, ρε φίλε, όποιος παίρνει Jhin να χάνει σταθερά. Οκ, το εύχομαι αυτό, να χάνει. A lot of the time we do see very early Lich Banes to come on through, but this Storm Surge that's been the development more recently is really doing a bunch of work. Αυτή είναι η ευχή μου. Is the name of the game, and Fake already 3-1-1 are getting a couple of those executions so far in this game. As Smash does complete his cull as Ο Smash, ναι, επειδή έχει το cull τώρα η διαφορά φαίνεται μικρότερη από ό,τι είναι. Αλλά είναι ακόμα μεγάλη. Παιδιά, θα φτιάξω ένα βίντεο στο TikTok. Θα λέω, αυτό είναι το καλύτερο build που μπορείς να παίξεις στον Jhin. Και θα λέω, πρώτο item, βγάλε Mana Mune.
Έτσι, για να χάνουν όλοι. Κώστα, δεν ξέρω, μπορεί. Υπάρχει μια περίπτωση. Το ελπίζω. Και οι Τζέντζιαν παίξουν Τζιν. Και οι Τζέντζιαν να χάσουν να παίξουν Τζιν. Ο Κέρι εδώ πιάνεται, αλλά δείτε εδώ τι ωραίο που το παίζει. Είναι πάλι εκτός. Βέβαια δυσκολεύεται κάπως εδώ. Ο Pace θα κλενσάρει το exhaust. Παίζει πάλι το fight. Μπορεί να πηδήξει μέσα. Είναι λίγο τρελός. Αλλά ο Career το κάνει αυτό. Θα κάνει το stun στον Owner. Το kill θα πάει για τώρα στον Jax που έχει αφήσει το ignite. Ο Jax φλασάρει και δεν πετυχαίνει τίποτα. Γκολάσο στο τέλος. Το πάρει τα kill. Αλλά πάλι θα πετάνει κάτω. Pace. Είσαι κάποιο είδους μηχανή, ρε φίλε. This is a disaster for D+. It's not how they wanted it to go. It's a circus again, but the good kind for T1. As it turns out, Ο Faker και ο Pace κάνουν παιχνίδι εδώ. Το πρόβλημα είναι ότι δεν πεθαίνει ο Κέρια. Οκ, κάνεις αυτό το all-in στον Κέρια και δεν τον σκοτώνεις, οπότε εσύ τώρα δεν έχεις cooldowns και ο άλλος σου ξεκινάει fight και ο Κέρια παραμένει σαν μια πηγή πίεσης. Τον βλέπεις να έρχεται και τον φοβάσαι ότι θα παίξει τάξη στα σκοινιά και πρέπει να παίξεις γύρω του. Και θα δείτε εδώ ότι ο Σίγου πάει να κάνει το flash, αλλά ο Pace του λέει stop, δεν μπορείς να πιάσεις τίποτα. Μπράβο, μπράβο. Για αν έχετε πρόβλημα με το Vanguard, στείλτε email στη Riot στο support, μπορούν να σας βοηθήσουν με τα πάντα και γρήγορα. Σίγου το κερδίζεις αυτά. Τα κερδίζει. Έχουν exhaust, bro. Έχουν exhaust. Μου λέτε για το Varus build και ο άλλος παίζει exhaust top lane. Varus exhaust top lane. Δεν βλέπω πολύ μεγάλο μέλλον σε αυτό το παιχνίδι. Ο Showmaker ακόμα δεν είναι κίνδυνος. Τουλάχιστον έχει πάει penetration botes, αλλά το Rod of Ages σε Seraphs... Δεν ξέρω. Δεν είναι το πιο damage build που μπορείς να πας. Είναι πολύ πιο sustain και μετά σου λέει ποιος κάνει damage. Ο Jin που έχει πάει για τον Gospel, ναι, πηγαίνει δεύτερο item με crit, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά το πρόβλημα έχει έρθει ήδη ο Zinzao που θα έπρεπε να είναι το damage του στην αρχή. Δεν είναι. Μπορεί γιατί ήταν πάγκο, γιατί η One δοκιμάζει πράγματα, μπορεί να ξαναπάει. Σίγουρα είναι 160 gold μπροστά και δεν είναι καν μπροστά στο XP. Owner! Άλλη γίνεται η εξόρμηση, παιδιά. Και εδώ είναι το dive στο ένα άτομο, θα τον σκοτώσουν γρήγορα. Ο Faker θα κάνει solo kill τον Jack στο top lane. Πολύ καλύτερη T1. Πολύ καλύτερη T1. Έχουν καλύτερο combo για μένα και το παίζουν και καλύτερα στο τέλος της ημέρας. Λούσι, δεν είσαι σίγουρος γι' αυτό. First item lock. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερο από Lich Bane, αλλά μου αρέσει που είναι penetration, δηλαδή αυτό το item... Για early game είναι καλό, είναι καλό. Αλλά πρέπει να τσεκάρω είναι καλύτερο από Lich Bane. Just fell a little bit too far behind early with some aggressive team fights, and then T1 run away with the game. T1 doesn't always scrap, but you don't want to scrap with T1 as Faker just avoids the counter-strike, and then he's like, you're dead. Yeah. Ults him in point-blank range, and he's like, I will hit that threshold, I've got my Storm Surge. And I think Shiu, he knew he had to try to do something there, but there wasn't... Yo, τον κερδίζω, τον κερδί! Πέθανε στο μισό HP. Ωραία το έπαιξε αυτό το dodger, το stun, ωραία το έπαιξε. Storm Surge ή Shadow Flame, πώς διαλέγουμε? Φαντάζομαι πως το Storm Surge είναι καλύτερο για νωρίς, είναι πιο φθηνό από το Shadow Flame. Έχει καλύτερα components από το Shadow Flame για να το αγοράσεις νωρίς. Το Shadow Flame είναι μια πολύ καλή επιλογή, ειδικά αργότερα μέσα στο παιχνίδι, γιατί για να βγάλεις value αντίπαλος πρέπει να είναι low. Ενώ τουλάχιστον με αυτό το item παίρνεις το penetration, παίρνεις καλό AP και παίρνεις και το extra damage με τον κεραυνό με μόλις 2.800 gold, είναι 400 gold διαφορά. Αυτό δεν θα έβλεπες κανέναν να ρασάρει Shadow Flame. When Faker gets that extra bit of durability plus the zone, which is completed by the way now, it's no longer an arm guard.
he will be able to get a second set of combos off. One of the things about Locke, you know, I've dubbed him the cheerleader. Και παίρνεις και 4% movement speed του, παίρνεις και 4 πρέπει να είναι. Ενώ το Shadow Flame είναι ξερό ρε φίλε, η EP που σου λέει αν ο αντίπαλος είναι low, κάνεις magic critical. Δυσκολεύεσαι να σκοτώσεις τον αντίπαλο, βλέπεις ότι σε τανκάρει κάτω από το μισό HP κάπου εκεί, Shadow Flame. Ο αντίπαλος είναι υπερβολικά squeezy, πας για turbo one shots, θες να το βγάλεις νωρίς. Faker πέθανε. Απέφυγε πολύ damage με αυτό. Έχει flash, θα το κάνει. Ούτε καν, εντάξει. Ούτε καν, αν κάνει flash μπορεί να είναι λίγο mistake. Εδώ mistake είναι κιόλας ότι ο Xin Zhao παίρνει το kill, αλλά μπαίνουν πάνω στο mid. Το smash! Δεν φταίς για τίποτε, φταίς για όλα με το pick που πήρες. Τι τον κάνει. Παιδιά, του μπαίνει η Camille με flash ulti, η Vi με ulti και η Kai'Sa με ulti. Hasn't even been used yet. They still have their turret up. They get the mid turret heraldless on the cross map. And it's just a whole disaster here again. I mean, I keep using that word, but like nothing is going right. It's pretty disastrous, Wolf. I can completely understand. I mean, this is Δεν βλέπουμε την εξόρμηση στο top lane, αλλά εντάξει, δεν λέει πολλά. Yeah, he's like, I'm dead, just take mid. Yeah, and they all just swarm smash. Who thinks he's safe between two turrets? Αλλά θέλω να δω το mid, δείτε εδώ, μπαμ, μπαμ. In his jungle, flying through. Αυτό πώς λέγεται? This is the Vi draft angle we were talking about with this amount of burst, with the Kai'Sa follow-up, with the Kai'Sa... Η rally του Sentu είναι καλύτερη από τη rally του Career. I guess Vi is good. Φίλο, ένας παίζει στην Κορέα και άλλος στην Ελλάδα. Φαντάσου ποιος είναι καλύτερος. Απλά αυτό από. And I also think, like, remember, the Vi was picked third here. They already had a bit of a dropped identity down. Αυτό λέγεται κουτρουπατράκατα. Goes in onto Pays. Θα μπορούσε. Τι κάνει? Δεν έβαλαν το Herald στο top lane για να βάλουν το Herald στο mid και να κάνεις βούρες στο Xin Zhao. Supposed to be going for it, not able to use their resources all that effectively. And when you're this far behind, I mean, we're not going to give them too much beef for it, but it is a bit problematic. Showmaker's also pretending to be Ryze in Cassiopeia, but is instead a Clockwork Lady. Δεν πειράζει. Το επόμενο fight μπορεί να είναι αυτό που θα αλλάξει όλο το παιχνίδι, παιδιά. Εγώ θα κρατιόμουν στην άκρη της καρέκλας μου. Even though you have to put yourself in harm's way and play greedily and play riskily, that you can have one shockwave that sets up a Rel or Jack's follow-up, because you have to win this game off a mistake from T1. If they're too clumped and you have that one opportunity, that one moment, you can steal this game away because this comp is incredibly powerful even from behind if it can wombo. Και τον βλέπω να πηγαίνει bot. Αλλά δεν είναι ότι έχει και θέμα, γιατί τώρα αν κατέβαινε πάρα πολλά άτομα bot από DK, η Kai'Sa και η Vi χρειάζονται μόνο και μπορούν να κάνουν πανεύκολα τον Baron. Τον τώρα λέει παιδάκι, έλα να παλέψουμε. Έχω πάει 5-2-5. Κυριολεκτικά δεν είναι ο Doran που είχες γνωρίσει στο πρώτο level που παίζει. Ο Jax πηγαίνει bot με TP. Και ο Olaf ακολουθεί στο mid με TP για να παίξουν το δράκο. Αφήνουν το top wave στην ησυχία του. Okay, δεν παίρνει κανείς priority από το top, δεν μπουσάρει κανείς το wave. Ο Σίγου παίζει κοντά στον Faker, αλλά έχει PTSD από την τελευταία φορά που βρέθηκαν. Ενώ ο Showmaker αρχίζει και ολοκληρώνει items, αλλά ακόμα δεν είναι αυτό που πρέπει. Ο Σίγου θα φλασάρει. Προσπαθεί να παίξει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον flank, αλλά δείτε τον Faker. Και να κάνει κάποια μεγάλη κίνηση. Ο Doran κυνηγάει, ο Viking τρελαίνεται, Vi μαζί με Kai'Sa μπαίνουν πάλι μέσα για να κάνουν τα plays, ενώ η Kai'Sa τώρα πετάει και αυτή με το ulti. Για να καθαρίσει το backline. Ο Σίγου μόνος του και έχουν σταυρώσει τους DK. Καλή προσπάθεια από τον Jax, δεν θα πω ψέματα, θα πάρει και kill! Αλλά παιδιά, όταν μπαίνουν μέσα Vi, Camille και Kai'Sa, κάνεις το σταυρό σου. Αυτός ήμουνα. Αυτός ήμουνα, δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ είμαι για Pizezang retirement, παιδιά, δεν έχω δει ούτε ένα κλιπ του Pizezang, οπότε ξέρω ότι είναι καλός, γεια σου. Τις φτάνουν το Jhin. Ρε φίλε, σε αυτό το game που είναι τόσο μπροστά μπορούν να κάνουν ό,τι γουστάρουνε. Ο Viking μπήκε εκεί πέρα με το Jutsu, τους κυνήγησαν όλους. Δεν ήταν καν κοντά. Πήρανε ένα kill. Το ότι ο Jax πήρε το kill εδώ δεν μπορώ να πω ότι είναι λίγο insane.
Το ότι ο Jax πήρε kill είναι λίγο insane. So that's something, you know, he's only 79 gold behind. There you go! He got that arm guard that I was talking about, that, you know, sometimes you get a bunch of money, you can pick that one up. He has that. And again, we're going Fake τώρα θα πάει το Shadow Flame. Τώρα που βλέπει ότι οι αντίπαλοι ανεβάζουν λίγο το HP, γιατί Magic Resist δεν βλέπω, να σου πω την αλήθεια. Κάνουμε το game πιο ενδιαφέρον. Το ότι ο Pace δεν πήγε Terminus μου κάνει μια μικρή εντυπωσούλα και πήγε Phantom Dancer και Zonias. Γιατί το Terminus είναι πολύ δυνατό, ρε φίλε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Terminus. Owner λέει, θα μπω μόνος μου και δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Οι top laners παίζουν fight. Ένα fight που ο Σίγου θα μπορούσε να κερδίσει αν ξαναείχε αλλά από την άλλη πλευρά τους έχουν ψιλοανοίξει από τώρα. Ο Σίγου μπει μέσα, παίρνει το flash από τον Doran, κάνει stun πάνω στον Owner, αλλά πάλι θα πεθάνει. Η προσπάθεια έγινε, αλλά έφερε τα ξαδέρφια του ο Doran και αυτό δεν είναι δίκαιο. Δεν είναι δίκαιο. Έφερες όλη την ομάδα να παίξετε μαζί, έχουν φάει και τον Career. Όπου ο Career τώρα τι να τανκάρει, φίλε. Η Vi έχει damage. Είχα να πω έναν άλλο. Όλοι έχουν damage. Ακόμα και ο Keria με το 1-2-14 έχει καταφέρει να κλείσει μερικά αντικείμενα. Keria! Να χαρίσει την Καμίλα όσο προλαβαίνεις, τη σκοτώνουμε. Οκ, τη στέλνουμε στην Kulak, στην φάρμα να βρει τους φίλους της. I feel like this has been a plan from T1s from the very beginning of the draft, right? With their ban strategy, it is bait the Orianna pick and then use it. Οι T1 παίζουνε φανταστικά αυτό το dive comp. I don't necessarily feel like this is like lock favored or anything, but it's very obvious that Faker is super confident in this matchup specifically. And man, have they really gone to town on. Μα δεν τους αφήνουν να παίξουν τους άλλους. Έχετε δει τους DK να κάνουν κάτι. Είναι μονίμως με την πλάτη στον τοίχο. Και τώρα θα πιάσουν και τον Lucy. Είναι ακόμα ότο και μπορεί να τον σκοτώσει με το Execute. Παίρνουν μέσα για ένα βαθύ shockwave και να πάρουν το kill στον Faker. Η Orianna θα ψηλοπληρωθεί. Αυτό μπορεί να καθυστερήσει τον Baron push. Μπορεί να κάνεις dive. Τι κάνει ο τρελάρας. Σε νταϊβάρω. Θα σε νταϊβάρω, του λέει. Δείτε και όλοι του λένε θα σε νταϊβάρω. Ο Showmaker θα γίνει champion σε 3.000 gold από τώρα. Μπορούν να περιμένουν 3.000 gold. Αμφιβάλλω. She was so mad. He's so ready to just fight whatever's in front of him. Yeah, he really is, but unfortunately for him, I don't think he's going to ever have another chance. Αμφιβάλλω. And T1, I mean, they haven't been able to end the game. There's an Orianna on the other side, so the wave clear is pretty intense, but this was a bit overzealous from Faker. Look at how far away Keria is. Κοίτα, πέτυχε και τα τρία του καρφιά έπρεπε να πάει να τα βαρέσει. Faker σαν lock παίκτης και εγώ έχοντας παίξει το pick μία φορά, σε καταλαβαίνω. Σε καταλαβαίνω. If this was a game-losing play, people would criticize Faker for, oh, maybe he should have realized, but like, it's just not. Yeah, he's not even. He's laughing probably in the death chamber. He probably doesn't care at all. It's a 3,000 gold lead for just Faker. Over Showmaker right now, this Orianna is so far behind here. Θέλουν να μπουν στον Pace. Παιδιά, τον πιάσανε. Ο Pace δεν μπορεί να ξεφύγει. Έκανε τα πάντα. Έκανε flash, cleanse, ulti, Zonias. Έκανε κάθε κουμπί το οποίο είχε. Η Orianna θα πάρει ένα ακόμα kill και το game καθυστερεί. Παίζουμε top για free LP. Βάρους. Με το καινούριο build στα socials. This one's sort of moving right now. Well, I think in this moment, Paze might not have been able to correctly breathe fire. Oh no. Well, Doran is just going to look. Wait, ο Doran εδώ πέρα σαλεύει και αυτός τι κάνει. Πεθαίνει από το death stance, πεθαίνει από το death stance. Ένα να πετύχει, ένα και σκότωσε. Δύο και σκότωσε. Πήγε να μπεντάρει τη σφαίρα. Παιδιά, αν ο Doran πέθαινε, έδινε 950 gold. Και μαζί με το tower, πήρανε άλλο 1.000 σχεδόν.
problematic. Pace is going to be up in 5, so they will be able to get together. But based on what we've just been seeing, maybe we're on more... Και Όλαφ είναι πολύ δυνατός για να παίξει στο solo και top lane, το πιστεύω. Ότι στο solo και αν παίξεις Όλαφ δεν θα σε σεβαστούν καθόλου, θα τρέχουν πάνω σου. And it was a good play from D+. I would say if your Paze, you're just trying to maximize your advantage in that moment. And got a bit overzealous, just like Faker moments before. Ο Jax μου έχει τα ίδια αντικείμενα εδώ και 5 λεπτά. Τι παίζει με αυτό? Μπορεί ο Jax να βγάλει items. Ένιωσε το Καμίλ θα ξανέβει top. Όχι. Εκτός αν η Riot κάνει καμιά αλλαγή στο top lane. Ήδη έχει παιχτεί ένα game, το έχουμε δει ένα game, αλλά δεν νομίζω να γίνει κανένα meta top lane η Καμίλ. Ρωτάκι αυτό. Αλλά δεν μπορούν να το κυνηγήσουν. Πρέπει να είναι έτοιμοι να απαντήσουν αν ξεκινήσει ο Elder. Η Κάισα τους pokeάρει, παιδιά. Η Κάισα βγάζει poke με Void Seeker σε Void Seeker. Τώρα που αστόχησε ένα το cooldown μένει ψηλό. Όποιος πάρει τον Elder μπορεί να πάρει και το game. Αλλά εγώ βλέπω να παίρνουν τον Smash και να τον πηγαίνουν βόλτα στην άλλη οθόνη. Από την άλλη πλευρά, δείτε τι γίνεται στο backline. Ο Lucid έχει κάνει καλό engage με την υπόλοιπη ομάδα. Κυνηγάνε τον Paze, είναι ακόμα ότο. Αλλά υπάρχει το Blastcon για να τον σώσει. Και τώρα Σίγου και Lucid τρέχουν μακριά. Ο ένας πηδάει μέσα στα Raptor, ο άλλος πηδάει στα Minions για να πάρει το Wave. Θέλει να σταματήσει το τέλος του παιχνιδιού. Αλλά νομίζω πως ό,τι και να προσπαθήσει δεν θα τον βοηθήσει. Μπαίνει μέσα πάλι Owner. Το μεγάλο κυνήγι της Vi και δεν χάνει με τίποτα, παιδιά. Εδώ η Vi δεν έχανε χωρίς Soul. Με το Soul δεν υπάρχει ελπίδα. GG! Ήτανε big GG moment. Μπράβο στην T1, πάρα πολύ ωραίο πρώτο παιχνίδι. Η DK δεν εμφανίστηκε με τον καλύτερό της σε αυτό. Αλλά περιμένουμε. Περιμένουμε γιατί έχουμε κι άλλο game μπροστά μας. Ωραία, πόσο κόσμο έχει. Λούσια για τον Pace βγάζει και αυτό απόλυτο νόημα. Το θέμα είναι ότι θέλουν να πάρουν πρώτο pick η DK. Γιατί το πρώτο pick είναι δυνατό, αλλά ξαναλέμε το να δώσεις το τρίτο pick και τα counter picks πάνω στο T1 είναι δύσκολο. Αν αφήσουν Bart θεωρείς ότι τους παρολιάσει τόσο κέρια. Είναι λίγο ρε φίλε trick shotter. Με τον Bard είναι λίγο επαγγελματίας που θέλουν πολύ Rise. Ο Rise έχει χάσει 2 κακά του matchups, αν και ο Faker μπορεί να παίξει ανίδια. Έχουν και άνοιγου Kong, έχουν διάφορα πράγματα. Δεν είναι ότι παίρνεις Rise και κέρδισες. Και θα πάρουν το Ezreal που μπορεί να είναι το δυνατότερο pick για πολλούς παίκτες αυτή τη στιγμή. Είναι δαίμονες στο πώς μπορούν να καητάρουν και να παίξουν. Ωραία, εδώ ο Showmaker μπορεί να παίξει Victor, Annie και Anivia. Το Victor είναι σίγουρα το αγαπημένο του από τα δύο. Σιβάνα, μπρο, ποιος είσαι ο Κανάβι, είσαι! Ο Κανάβαρος είσαι και δεν κάνεις αυτά τα hover. And this is exactly what happened yesterday. And Valdez called it out. He's like, no, pick Pantheon. And then they immediately switched to Pantheon. I wasn't brave enough to do it. Δεν ξέρω ρε φίλε, έχουν κάποια plays. Σκέφτεσαι τώρα αν ο Lucy θέλει να παίξει Skarner, που παίζει πολύ καλό Skarner, ή αν θέλει να παίξει κάποιον Bruiser πάνω. Συν. Εγώ ήταν και ο Jarvan open, bro. Ξέχασα ότι ο Jarvan είναι open. Ξέχασα ότι ο Jarvan είναι open, αγαπημένος μου. Μου αρέσει η επιλογή της Karma. Παίρνει στο full bot lane, λες στον Doran ότι μπορεί να πάρει top αν θέλει. Μπορεί να πάρει Ambessa, μπορεί να πάρει Nar, μπορεί να πάρει τα δικά του. Αλλά αν το κάνει αυτό, δεν θα ματσάρεις τίποτα στο bot. Και εδώ συνήθως οι T1 θα έπαιζαν Caitlyn, Lux,
Αλλά δεν μπορούν να πάρουν Caitlyn Lux σε αυτό το σημείο του draft. Και γι' αυτό οι D+ κλείνουν όλο τον bot τους. Να δούμε πώς θα απαντήσει η T1. Έχω μια μεγάλη απορία. Είναι η Mesa. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι για τον Showmaker δεν πήκαραν γιατί πιστεύουν ότι ο Showmaker έχει πάρα πολλές επιλογές. Είπαμε ότι δεν είναι μόνο η Anivia, είναι η Annie, είναι ο Victor, είναι μετά οποιοδήποτε άλλος control mates που θα μπορούσε να βγάλει. Showmaker, πάμε να δούμε ότι παίζει το solo queue. Showmaker. Στο solo queue παίζει και Galio και Twisted Fate και Silas. Showmaker είναι rank 1 και rank 3 στο solo queue νομίζω ταυτόχρονα της Κορέας. Όχι, μην παίξεις τα λίγια, please. Έχουνε Ezreal Lady Carry. Χρειάζεται κάτι καλύτερο από τα λίγια. Δεν θα μπανάρουνε. Ξέρω, εγώ φοβάμαι το Caitlyn του Pace. Μπορεί να έδινα μια προσοχή στο Caitlyn του Pace. Αλήθεια. Τώρα θες να μου πεις ότι φοβήθηκαν την Ταλίγια ενώ οι άλλοι έχουν Ezreal Karma Bot. Θα ήταν πολύ πεσμένο το damage τους. Εγώ νιώθω ότι ο Showmaker θέλει έναν δυνατό control mates που να περνάει, δηλαδή ακόμα και η Annie θα την άκουγα με το σωστό build. Όχι μην το χάσω το Rocket Belt άσπρες μπότες. Άρα. Ούτε παραπάνω τη Yunara. Zerath δεν θα παίξουν Zerath. Η Κορέα με έχει απογοητεύσει με τον Zerath, δεν το χρησιμοποιούν αρκετά. Thinking. Κάτι με Dusty, τώρα έχεις Jarvan, Ezreal, αντιπάλους θες κάτι που να έχει λίγο mobility. Να το kid. Δηλαδή εδώ μου κάνει εντύπωση ότι δεν του μπάναραν την gate. Μου κάνει πολύ εντύπωση. But let's see what D+ are going to have as the answer. Feels pretty good, but you don't have great engage. You only have the Jarvan. Τι μπορείς να πάρεις versus Mesa έτσι κάτι, εκτός από Nar. Εκτός από Nar. Οκ. Warwick δεν είναι Ευρώπη. Αν ήμασταν Ευρώπη, θα παίρναμε Warwick. Ναι, το engage είναι λίγο μέτριο. Είπαμε, ο Showmaker έχει πολλές επιλογές. Μπορεί να καταλήξει σε οποιαδήποτε από αυτές και θα βγάζανε νόημα. Το Twisted Fate δεν έχει στο τρομερό pick comp. Δεν έχει το τρομερό pick comp, αλλά σίγουρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Οκ, και οι δύο θα παίξουν αργό laning face. Το Twisted Fate θα φαρμάρει λίγο παραπάνω, αλλά το damage, νιώθω πως το damage θα έχει λίγο θέμα. Οκ. Θα έχει λίγο θέμα το damage τους. Ξεκάθαρα. Αλλά στο τέλος της ημέρας θα κάνουν stun κάρτα σε Q Ezreal. Boom. Έλα, χέρια, put the looks in the bag. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο predictions, παιδιά. Λοιπόν. Και περνάμε μέσα στο Rift. Για να δούμε το δεύτερο παιχνίδι της σειράς. Βλέπουμε το prediction αρκετά υψηλό. Οι πόντοι πλησιάζουν το 1.000.000 έτσι πως πάμε. Και θέλουμε να δούμε και τον Smash να παίζει Ezreal, γιατί το Ezreal του είναι πάρα πολύ δυνατό. Όλοι έχουν δυνατό Ezreal στο LCK. Τα mechanics του είναι στο Θεό και ο Ezreal θέλει mechanics. Ο Ezreal είναι το πιο εύκολο AD carry για να παίξεις απλά, το πιο δύσκολο για να παίξεις σαν στο 100%. Είναι στο draft, στην T1. Η T1 πιστεύω ότι draftάρει καλύτερα σήμερα, εκτός στο πρώτο και στο δεύτερο game. Και κάνουν κάτι κόλπα, ρε φίλε, κάτι πυρουέτες, αλλά αυτές οι πυρουέτες τιμωρούνται.
Space does get at least tagged by that Mystic shot, but still. So Smash has to take, in this matchup, cleanse because of the bindings. And because of the Panther. Για να δούμε πώς θα βγάλουν το lane. Προτίμησαν να κάνουν ban Yunara για να μην πάρουν Yunara, Lulu ή T1 αντί για να κάνουν Caitlyn, που σημαίνει ότι φοβούνται παραπάνω την Yunara και τη Lulu παρά το Caitlyn Lux. Τώρα εγώ θα πω ότι ο Keria δεν έχει χάσει παιχνίδι ενώ παίζουν Caitlyn Lux. Δεν έχει χάσει παιχνίδι. Δεν είπα ο Παίζ γιατί ο Παίζ έχει χάσει game με Caitlyn, όχι με Caitlyn Lux. Ο Keria δεν έχει χάσει με Lux, τελεία. Το πρώτο game ήταν λίγο το gapping. Okay, το turbo gapping από τους T1. Έχασε και Lux στους κλέπ. Γρήγορο review. Keria. At least T-Plus is still alive. The problem is, I don't know whether that's the state of the lane that you want. Γρήγορο review. Right? I feel like you wanting to have that pressure. I think there's Korea hasn't lost on this champion. What? There's still a lot of power outside of 7 games. for Smash. Πότε έχασε? At his strongest when Paige is Last week. Το last week δεν μετράει. Όταν ήταν το stats δεν είχε χάσει. Μάλλον ήταν για εκείνο το παιχνίδι. Μάλλον ήταν για εκείνο το παιχνίδι. Γύρω πάνω στην Faker. Αυτή τρέχει μακριά. Το θέμα είναι πως με το Ghost μπορεί να ανοίξει το range. Πρέπει να κάνει flash, παιδιά. Γιατί εδώ να το Twisted Fate φλασάρει μπορεί να τον πιάσει όμως. Έχει μεγάλες μπάλες ο Faker. Το βάζει απλά στα πόδια. Την εβδομάδα δεν είχε χάσει με Lux. Κάτσε ρε, ήταν εκείνο το game όπου ήταν 1500 gold μπροστά, αλλά ο Painter έτρεχε... Το δεύτερο game της σειράς ήτανε. Ξέρω. Χάλης ο δεύτερος που μου το λέει σήμερα. Θα το πάρω σαν κομπλιμέντο. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Ω, μπερνε πάλι στον Faker! Η κάμερα ήταν τόσο αργή που δεν είδαμε καν την αρχή του stun. Αλλά αυτό λέγεται repeat gun. Κάνατε 2 flash για να φάνε τον Rise. Και με τον Λυσίν, οκ. Κοίτα! Σου φλασάρουν 2 άτομα σε δεύτερο gank με άπειρη πίεση. Δεν ξέρω τι μπορείς να κάνεις. Δεν μπορείς να αποφύγεις τόσο ξύλο, ρε παιδί μου. Παιδιά, έχω ένα μυγάκι μέσα στο δωμάτιο και το βλαμμένο είναι γύρω-γύρω από το μικρόφωνο! Εδώ αν ήταν ο Τσόβι θα ζούσε και τα σχετικά. Δεν το είπα εγώ, το έγραψε κάποιος στο chat, παιδιά. Το έγραψε κάποιος στο chat. Αυτό. Κάνε τον ban γιατί λέει τρολιές. Τώρα ο Showmaker κινδυνεύει, γιατί ο Showmaker μπορεί να φάει διπλό flash και να πεθάνει. Και μονό flash έχει να κάνει με το τι κάρτα θα διαλέξει. Το Twisted Fate πάντα βγαίνει μπροστά στο gold. Αν δεις Twisted Fate να είναι πίσω στο gold σημαίνει ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ότι είναι λίγο προβληματικός. Εντάξει, το bot κρατάνε. Δεν είναι μπροστά. Γιατί δείτε τώρα θα μείνουν πίσω και έχει και Canon να πάρει Caitlyn. Αλλά. Έχασε minion. Έχασε κι άλλο minion. Αλλά είναι καλά. Είναι μια χαρά το Ezreal. Δεν έχεις παράπονο. Σαν Ezreal Karma δεν θες να μένεις πίσω στο lane. Okay? Θες πάντα να προηγήσεις και να πουσάρεις. Αλλά εδώ είναι μια εξαίρεση όπου το να είσαι even στο lane με το Ezreal Karma είναι ok. Ειδικά τώρα η Caitlyn πήγε πίσω, αγόρασε κατευθείαν τις μπότες που σημαίνει ότι είναι πιο γρήγορη και βαράει πιο γρήγορα, αλλά εδώ ο Ezreal μπορεί να πηδήξει και μέσα για να κάνει damage, ο Jarvan είναι κοντά για να καλύψει, αλλά ο Ez πετυχαίνει και τα Mystic Shots, όπου είναι το 100% του damage του. Μην ξεχνάμε ότι για κάθε Q που πετυχαίνει, φέρνει πίσω και cooldown στον ίδιο. Even though Showmaker doesn't have prio, he does have that ultimate you mentioned, so we have an extended fight here. It's going to be a close one as Owner goes in first. Yep, should be the 2v2. Παθή play πάνω στον Faker. Αυτός δεν θα φλαστάρει από τον τοίχο. Τώρα το κάνει έχοντας φάει πάρα πολύ damage. Θα μπορεί να είναι πάνω στον Lucy που δεν έχει flash και ο Karim είναι αργός στο play.
Ο Κέρια καταφθάνει. Πετάει το binding. Ήταν κοντά. Και εδώ ο Faker παίζει το play στα όρια. Τρώει το damage επίτηδες, ώστε να τον φοκουσάρουν και να έρθουν μιλή πάνω του στον τοίχο και μετά να τον φλασάρει, να αφήσει τον owner να τελειώσει τη δουλειά. Λοτάσο και ο Rise παίρνει το kill. Oh lord. Showmaker, θα τολμήσω να πω πως η κατάσταση φέρνει λίγο περίεργη. Initially here, it's like, okay, I'm trying to set up this play where owner used his stun, now we turn on the faker and owner can't heal for a second. But εδώ βλέπετε και πηγαίνουν τώρα στον faker και ο faker λέει, όπα, εύκολο. Η κάρμα έρχεται πρώτη, αλλά είναι ο λίγον καθυστερημένη. Και αυτός ο λίγος χρόνος έκανε τη διαφορά. Στον bot έχουμε και άλλο damage που είναι διπλό headshot αυτό, είναι διπλό headshot. Το έπαιξε πολύ ωραίο pace. And Korea does have to go home. Did at least have the heal to keep himself alive, but Hayes actually taking a lot of damage. True shot barrage. Okay. Not quite the same as the Ο Pace εμπιστεύτηκε τον εαυτό του και δεν έκανε κάποιο barrier. A lot of damage here in this lane. Smash played that so well. Made it look like he was going to go for the minion auto there, or the minion Q rather, and he goes for the damage. It kind of blows my mind that, like, if you think about it, έφυγε ή δεν έφυγε? Πρέπει να έφυγε. Almost the same age. Δεν έφυγε! Ο κάμεραμαν παίζει κόλπα! Twisted Fate νομίζω είχε και την κάρτα. Θα δούμε πάλι Road of Ages, θα δούμε Rapid Fire Canoons, θα δούμε τις ιστορίες του Twisted Fate, ρε φίλε, τα τραγούδια. T1 with a slight gold lead, and that is a big deal against the Twisted Fate. I guess you could say the same thing about Paze and Caitlyn though, right? Yeah, that's probably a good point. Paze getting a little bit older now, but still quite young. Both of these 80 carries in the very early days of their careers. Which is kind of crazy, given the fact that Paze is already very decorated. Είναι απίστευτο ότι ο Pace αυτήν την ηλικία έχει τόσους τίτλους. Το έχουμε πει πολλές φορές. Και δεν είναι μόνο, ρε φίλε, ότι έχει τους τίτλους. Είναι και αυτό έχει τα περισσότερα 50 kills ever. Και είναι 20 χρονών. Καταλαβαίνετε τώρα αν αυτό το παιδί παίξει μέχρι τα 28. Θα σπάει ρεκόρ. Ξανά και ξανά θα σπάει ρεκόρ. Ο Σίγου μήπως θα το σπάσει το κεφάλι του. Ο Twisted Fate θέλει να ανέβει. Ανεβαίνει και θα σκοτώσουν, θα πάρουν κιλάκια. Αλλά ο Σίγου μπαίνει μέσα με το flash, μπορεί να πάρει πάρα πολύ heal. Τον προστατεύει όσο μπορεί ο Showmaker, αλλά περνάνε το damage από πάνω του. Και η ανταλλαγή εδώ δεν νομίζω ότι συμφέρει την ομάδα της T1. Έμπαιξες ένας για έναν σε μια κατάσταση που έφερες 4 άτομα πάνω. Πρέπει να πουσάρεις. Έχεις και 3 voids, αλλά Doran, η μπάλα στο γήπεδό σου, μεγάλη αμπέσα παίκτη. Παίρνουν πάνω με το κόμπο, τον έχουν πιάσει με το chain και μετά θα τον κάνουν one shot. Κουτρουμπατράκα πάνω του με το κατακλείσιμο, αλλά πάλι δεν πεθαίνει. Lucid Q, flash, kill. Και είναι ένα πάρα πολύ messy play, όπου ανταμείβεται όμως με το extra gold. Τώρα, αν το έβγαζες αυτό, θα χειροκροτούσε όλη η Ελλάδα, ρε φίλε, όλη η Ελλάδα. Όποιος Έλληνας βλέπει League of Legends, βλέπει αυτό το παιχνίδι αυτή τη στιγμή. Είμαστε πόσοι, 500 στο Twitch, 3.000 στο TikTok, 1.800 στο Kick, πάμε λίγο. Θάλασσα. Έπαιξε ωραία ulti και ωραίο flash εδώ τώρα, να πέφυγε πάρα πολύ damage. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να ξεφύγεις και οι αντίπαλοι έχουν όλα τα cooldowns τους. So he is not able to outplay that dive. Does require Lucid's follow-up flash to get the kill, however, as you pointed out. So παραμένει λίγο μπροστά η Κετούλα, γιατί η Κετούλα πήρε και το kill στο top lane. Όμως ο Twisted Fate κλείνει το Road of Ages, το stacking του ξεκινάει. Αυτό σημαίνει πως θα είναι και μπροστά και στο XP πιο γρήγορα και θα είναι και μπροστά και στο Gold λόγω του passive του. Είχα στον flash του J4 χρειαζόταν, δεν ξέρω αν ήταν σίγουρος ότι cooldowns υπήρχαν στην Αμπέσα, γιατί αν δεν έκανε flash και έκανε Q, η Αμπέσα ζούσε αν δεν πέθαινε από το Q. Θα ξανείχε cooldown ο Jarvan σε 6 δεύτερα. Πας για το σίγουράκι εκεί πέρα το kill. Καταφέρουμε πάλι στο bot lane, οι bot laners.
Να πούμε κάτι, ο Δράκος δεν έχει πέσει. Έχουν πάρει τα Void GT1, αλλά ο Δράκος είναι ακόμα στο Rift. Όπου εδώ πέρα Owner μπορεί να έχει ένα μικρό θεματάκι. Οι δύο jungles ανταλλάζουν πολύ επιθετικά. Ξέρουν ότι ο Lucid δεν έχει το flash, αλλά ταυτόχρονα Owner είναι μέσα στο κατακλυσμό και κάνει καλό flash προς τα έξω. Αλλά ο Lucid! Πάρα πολύ ωραίο διάβασμα του play, παιδιά. Τον κλείνει μέσα στους τοίχους για να του αφαιρέσει το δικαίωμα να κάνει flash μακριά. Και επειδή ο Owner πρέπει να κάνει flash ακριβώς πάνω στον τοίχο που φλάσαρε, το κόμπο έχει range. Kill για τον Jarvan στο 3-1. Καλό παιχνίδι από τον Lucid που μας δείχνει καλά στοιχεία τελευταία. Και μας δείχνει ένα παίκτης όπου πρέπει τα μάτια να είναι πάνω του, και αυτό θα το πω για πολλούς junglers. Είτε σε λένε Lucid, είτε σε λένε Sarbel. Ακόμα και ο Kaz έχει ψηλοανέβει σχετικά. Raptor, Gideon. Καλά games. Unless I get Chemtech, that's Orcs' fault, and not the fact that it's guaranteed. As this was just beautifully played by Lucid and Showmaker. Yeah. Wait, το έχω ξαναδεί αυτό. Λέγεται Dead Zavu. Κάψαν το flash του Faker. Δεν χάνουν κάτι. Γιατί θα μου πεις πουσάρει ο Ezreal bot. Θα σου πω πουσάρουν και αυτοί στο top lane. Οπότε η ανταλλαγή που βλέπουμε εδώ είναι σίγουρα με την D1 και με τα Voids. Θα πάρει εδώ plates. Μπορεί να πάρει tower ο Doran ολόκληρο. Και αυτό σημαίνει μεγάλη πληρωμή. Τους αξίζει αυτό που παθαίνουν το planers, ρε. Γιατί είναι κάτι στο tower, θα πέθανε insta στο tower, ερχόταν και Pantheon. Προσπάθησε να φύγει μακριά από το root και το stun. Wait, το Jarvan εδώ κερδίζει. Oh my god, ο Showmaker! Δεν ξέρω γιατί φώναξε το Showmaker, δεν έκανε τίποτα. Ο Lucid δεν είχε ulti εκείνη τη στιγμή, την άργησε πάρα πολύ. Πήγε να κάνει το πέρα το escape, αλλά δεν θα πάρει το kill. Και ο Doran από εκεί που το game είναι even, είναι 1000 gold μπροστά. Για ο Aatrox αν καθόταν tower και τον έκανε, δείτε εδώ, δείτε εδώ. Πώς μπορεί να κάτσει tower, θα φάει root, stun, ulti, αν best and dead. Τουλάχιστον με το να φύγει μακριά πήρε ένα flash. Εδώ ο Jarvan το παίζει καλά, για να δω. Ναι, πρέπει να μην είχε ulti ο Jarvan για πάρα πολύ λίγο. Η ulti του βγαίνει τώρα. Είναι κρίμα για τον Showmaker γιατί φλάσαρε. Αλλά ναι, θα ήθελε. Ο Twisted Fate θα ήθελε τον gold. Γιατί ο Twisted Fate έχει υπερβολικά φθηνό build. Αν πάρει και extra gold από την αρχή του παιχνιδιού μαζί με το passive, ναι, θα το κλείσει πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε ο Twisted Fate δεν είναι αρκετά μπροστά. Θα ήθελα κι άλλο. Σίγου, πώς νιώθεις από τον Doran? Είναι ο πατέρας σου. Σας έχω πει ρε φίλε για τον Doran. Υπάρχει λόγος που είναι ο αγαπημένος μου το planer. Και πιστεύω και ο πιο ταλαντούχος. Δεν ξέρω, εγώ θέλω η T1. Ήταν αστείο να άλλαζε το planer και ο άλλος το planer να πήγαινε χειρότερα. Θα ήταν πολύ περίεργο. Five levels in his Rod of Ages as well. Faker only on one as he built his a little bit later. Είμαστε σε ένα ήρεμο σημείο. Caitlyn θέλει το Infinity, Ezreal θέλει το Mana Mune. Στο top lane πολύ καλύτερο optimization για τον Doran που έχει πάρει και heal reduction, ενώ Faker. Σωστά. Grasp στον Aatrox, γενικά το Grasp είναι πάρα πολύ καλό laning phase room. Σε επιβραβεύει με το να κάνεις trades με τον αντίπαλο. Αλλά εντάξει, το value του Conqueror μέσα στα teamfights είναι τελείως διαφορετικό. Έχουμε teleport. Πατάει την παγίδα. Δεν θα φάει damage. Αλλά δείτε εδώ πόσο αποφασιστικά ο Lucid περπατάει μέσα στο pit. Κάνει και ulti ο Twisted Fate. Όχι για να έρθει, για να εμφανίσει.
T1 will just back away. Flag for information. And Showmaker still just trying to hold on to this bottom outer turret. Οι T1 αν θέλουν top που είναι στο LCK μπορούν να πάρουν τον αδερφό μου τον Ντούντου. Ο αδερφός μου ο Ντούντου μου θυμίζει τον αδερφό μου τον Κιν που ήταν εγκλωβισμένος για μια πολύ μεγάλη περίοδο μέσα σε ομάδες που δεν κέρδιζαν. Και έτσι είναι και ο Ντούντου τώρα, αλλά ο Ντούντου είναι καλός παίκτης. Καλά σπέλς. Ή όντως ο Χάιταε, ακόμα δεν ξέρω πώς λέγεται. Χιτάε. Λέγεται Χιτάε. Είναι ωραίος. Yep, and that is a lot of damage onto Korea, but not quite going to be able to finish him off or anything like that. With this wave that does move in. Mikhail's first for carry. I mean, sometimes early as well, whereas Career does. So that's actually really valuable in terms of what they can do in a snap. Ρε, T1 το Academy τους είναι τόσο καλό, θα μπορούσε να σταθεί για να παίξει στο LCK. Σίγου! Δεν θέλω ρε φίλε να βιαστώ να πω μερικά πράγματα, αλλά θα ζήσεις. Ωστόσο έτσι. Πληρώνουν και παίρνουν τον Σίγου. Δεν νομίζω οι DK αν είναι έξυπνοι, δεν θα αφήσουν κανέναν να φύγει. Έχεις τον πιο νεανικό κορμό θα μπορούσες να βρεις. Με τον δάσκαλο Showmaker. Που ο δάσκαλος Showmaker, παιδιά, σε λίγο τελειώνει η καριέρα του. Που είναι πολύ κρίμα. Αλλά το μαγαζί κλείνει. See if they want to do that though, or would they rather use a Combat Herald on Dragon? The choice is theirs as second dragon here has spawned. Oh, Pays walking up. Pretty dangerous into this Ezreal, but doesn't quite have two items just yet. Probably sitting on the gold for it. Να κάνω το βήμα παραπάνω. Φίλε, στο πρώτο της πρώτης χρονιά κέρδισαν το EWC. Καταλαβαίνω γιατί από όλους είναι irrelevant, αλλά πήραν ένα τίτλο. Έχουμε και το παγκόσμιο μπροστά μας. Θα δούμε. Πάλι, η ίδια ακριβώς χρήση της ultis του Twisted Fate. Δεν τη χρησιμοποιεί για να κάνει το jump. Την χρησιμοποιεί για να πάρει γνώση στο που είναι οι αντίπαλοι. Ο Ντούντου είναι παλιό εξάρι του Ολυμπιακού, σαν το Ζέκα που είναι του Παναθηναϊκού. Μετά είναι ο Ζήνη της ΑΕΚ. Τι γίνεται με την Κορέα, ρε. Οι άλλοι αντιγράφουν ονόματα ποδοσφαιριστών. Έχει παγκόσμιο Showmaker. Έχει. Και ήταν μία από τις πιο dominant χρονιές που έχουμε δει σε ομάδα. Σκέψτε θα γίνεται να σταματήσει ο Faker. Θέλουμε ακόμα. Ο Faker, εγώ το έχω πει, ποιος σταματάει τον Faker από το να παίζει μέχρι να γίνει 40. Πείτε μου τι τον σταματάει. Τα λεφτά δεν τον ενδιαφέρουνε. Στρατό δεν θα πάει. Αναγνώριση. Ο φίλος μου ο Faker είναι ο τρίτος πιο διάσημος άνθρωπος στην Κορέα. Μπορεί να παίζει μέχρι τα 40 του. Παίζει ρόλο ηλικία. Εγώ έχω πει ότι δεν παίζει τόσο ρόλο ηλικία στα e-sports. Όταν βλέπεις άτομα, ρε φίλε, να είναι 36 και 40 χρονών και να παίζουν μπάσκετ και να πηδάνε 3 μέτρα στον αέρα και να καρφώνουν και να τρελαίνονται, δεν μπορείς να μου πεις ότι ο άλλος είναι 40 και δεν μπορεί να παίξει LOL. Που το LOL είναι καθαρά μυαλό, χέρια. Και είναι οι άλλοι δύο που είναι πιο διάσημοι. Δεν ξέρω, ο Son φαντάζομαι είναι πιο διάσημος και η BTS. Μπορεί και η Blackpink. He's going to be the one who wants to set up. They're going to start pinching sides. They're going to start playing through, okay, Faker thinks he can just free farm. I don't think so. That's not allowed anymore. They're going to try to punish Doran if he's trying to push up too far. Faker έχει ημερομηνία λήξης. Αυτό λέω ότι δεν πιστεύω ότι έχει ημερομηνία λήξης. Απλά μετά τα 40 θες να τσιλάρεις. Showmaker δεν έχει ult για λίγο. Έρχεται πάλι ο Lucid, παιδιά. Θα τον σώσει. Δεν προσπαθεί καν να το σώσει. Oh my god, τι να σώσει. Πρώτα πρέπει να δει τον εαυτό του ο Lucid. Εδώ έγινε throw. Έγινε πολύ μεγάλο throw, παιδιά, από την DK. Καθυστερούνε. Αυτό σημαίνει πως μπορούν να πουσάρουν τα waves για να μην χάσουν Baron. Αλλά έγινε το throw. Χάσανε 2 flash. Τρέχει τώρα να πάρει health το Jarvan, να γυρίσει πίσω να παίξει στο pit. Ο Aatrox πρέπει να κάνει TP. Aatrox πρέπει να κάνει TP. Oi, το ult της Ambessa ήταν λίγο off.
Είναι ακόμα στον Baron και δεν είναι ακόμα στον Baron. Ακόμα τον κρατάνε άγκρο, τώρα τον αφήνουνε. Παιδιά, ο Aatrox γκρίνταρε τον μπάτο του και θα κερδίσει κιόλας. Οκ, θα το πω. Ο Aatrox εδώ για μένα γκρίνταρε πάρα πολύ. Αλλά οι DK είδαν το play στα μάτια του, κοίταξαν και είπαν ότι δεν χρειαζόμαστε τον Aatrox. Κάτσε, πούσαρε. Ο Ez με την κάρμα θα καθυστερήσουν μέχρι να έρθει ο Jarvan. Μόνοι τους. Και τα κατάφεραν. Σώθηκε μια πολύ κακή κατάσταση, γιατί εδώ ο Jarvan πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ζει με ένα ότο μακριά. Αν πεθάνει ο Jarvan, η T1 είναι μπροστά στο Gold και με Baron. Ωραία ulti από τον Pantheon και εδώ Lucid ήξερε ότι έρχονται από πίσω του και λογικά γι' αυτό πήγε να φύγει, αλλά αν ήξερε ότι είναι πίσω του θα κάνει κόμπο από τον τοίχο. Ενώ εδώ... Ου, φέιλαρε... Δεν το είχα πάρει χαμπάρι ότι φέιλαρε τόσο πολύ το κόμπο. Δεν είχα δει το φέιλαρε τόσο. And he now has his Seraphs completed, looking towards that actualizer, and that is when the Rise gets extremely. Ωρίλα, αυτό το νι που γράφεις τα πει. I just keep thinking back to Zeka versus Chovy yesterday. Zeka had such a good early lane, but it didn't matter. Πώς λέμε Νίρο. And did about a quadrillion damage. Utilized Realm Warp incredibly effectively, and it led to a pretty comfortable win for Gen G in the end. And Faker, I think he's got the brain to make these Realm Warps. Εσύ, time out. Εσύ, time out. Pantheon ult available here, but he can't get access. Και εσύ, όσο ο Lucid όμως πιάνεται και εγώ πρέπει να απασχοληθώ μαζί σας, μπαίνει μέσα στο Herald. Ξεκινάει το Drift. Πέφτει πάνω στον Pantheon, το HP του στο 0. Έχουν πάρει το kill, αλλά ο Smash είναι low. Κάνω time out και καστάρω ταυτόχρονα το game. Και τι άλλο μπορείς να ζητήσεις από το stream. Δεν είδα πώς ξεκίνησε το play. They could have just let the turret go, and Doran might have been able to get away. And even if he dies, it's okay, but you don't want to give more. Βάλτε το γορίλα από mod. Είναι ανώριμος. Πού το ξέρεις το γορίλα? Είμαστε μεδικές σε αυτό το game γιατί δεν έλαβα πόντους, λέει ο Γιάννης. Γιάννη, το έχεις μελετήσει. Είναι 2.500 gold μπροστά. 1.900 από αυτά είναι πάνω στον Jarvan. Τα AD carries είναι even. Αλλά η Caitlyn πλησιάζει σε αυτό το ωραίο σημείο. Έξτρα crit. Γιατί μόνο η μισή time out. Γιατί αν τους κάνω όλους θα φανεί ύποπτο. Ενώ αν κάνω τους μισούς δεν υπάρχει καμία υποψία, ρε φίλε. Αν μπεις μέσα στην τράπεζα και κλέψεις τα μισά λεφτά, μπορεί να μην σε πάρουν χαμπάρι. Αν τα κλέψεις όλα, θα σε καταλάβουν μόλις τσεκάρουν τι έχει μέσα στο χρηματοκιβώτιο. Αυτές είναι τακτικές high elo. Trust. Λάω εμπειρία. Μίντσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 10, boy! 10 υπέροχοι μήνες εδώ στο stream. Hey, Μίντσι! Τσέκαρε ρε φίλε αν πήρες και τα drops, γιατί έχει κάτι ωραία drops στο Twitch τώρα που δίνει με το sub σου. Τσέκαρε το. Θέλει να κάνει ulti εδώ πέρα η Αμπέσα πάνω στο stun, αλλά το stun δεν έρχεται και μετά η Αμπέσα στο χ! Τα έχουν λούσει όλα, αλλά πάλι θα πάρουν το kill. Οκ, λούσανε πάρα πολλά κουμπιά. Θα πάρουν το kill. Αλλά τώρα ο Aatrox νιώθω πως δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Ο Σίγους σκάει στο fight σαν δαίμονας κυριολεκτικά και κυνηγάει τον Doran. Ναι, ο Doran έχει flash, αλλά παιδιά, θα το ξαναπώ, αν η κοπέλα σας δεν ξέρει τι είναι το offside, δείξτε της αυτό το play του Doran. Yo! Ο Τζόρτζο Χατζής έσκασε prime sub για την αιτιολόγηση. What the fuck? Θα πάρουμε αυτά! Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το prime και ξέρεις κάτι, με το prime σου δώρο, για σήμερα μόνο ισχύει αυτό, έχει έναν γρήγορο Baron αν είσαι EDK.
Ευχαριστούμε, Ρεμπόι. Πάμε να δούμε το play. Γιατί ο Pace βάζει παγίδες. Πολλές από αυτές όχι τόσο επικίνδυνες. Απλά περιορίζουν το πόσο μπορεί η DK να πέσει πάνω της. Smite δεν υπάρχει. Ο Καρίρ είναι low. Φλασάρει από το pit. Μπαίνει μέσα ο Showmaker από το flank. Καριστάν. Πάνω στο Lux. Θα πάρουν τον Baron και μετά μπορούν να πάρουν και το Lux για δώρο. Αν και παίζουν αμυντικά. Καταλαβαίνουν πως δεν θέλουν να παίξουν ξύλο. Θέλουν να ξεφύγουν με τα buffs που έχουν πάνω τους. Ο Καρίρ πεθαίνει. 4 Baron όμως πάνω στην DK. Η διαφορά είναι πολύ μικρή, ρε. Η διαφορά είναι πάρα πολύ μικρή. Would you say that they know what they're destined for, Wolf? Yeah, I would say that. They have a gate, perhaps, that they are able to open and see the future? I think I would absolutely say that, yeah. Beautiful. I mean, for me, the whole point, I hope we get this moment here. Thank you, Josh. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι, boy. He's 100% aware. He's like hovering his W. He's like, Βέβαια, Γορίλα, αυτό με το autofill, να το ξέρετε και οι υπόλοιποι, το άλλαξαν. Αν σε βγάλει autofill και χάσεις το game, χάνεις πόντους κανονικά. Αλλά ακόμα και 0-15 να πας, αν κερδίσεις, θα πάρεις διπλάσιους πόντους. Το λέω για όλους γιατί το ρώτησε και άλλο άτομο πιο πριν. Αυτό το έχουν κάνει έτσι τώρα. Σίγουρα θα ξεφύγει. Σιγά μην ξεφύγει κιόλας το φλασάριο Faker. Για η T1 παίζει ωραίο μάκρο. Βλέπετε ότι πάντα προσπαθεί να πάρει πράγματα όταν χάνει πράγματα. Σου λέει εδώ έχουν Baron οι άλλοι, ρε φίλε που σάρουνε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Τι θα κάνω, θα πάω top, θα σκοτώσω τον Aatrox, θα βγάλω έναν πόλο πίεσης ο οποίος υπάρχει στην DK και θα πάρω και gold. Showmaker! Ξέρει πως δεν έχει ulti ο Doran. Φανταστικό stun. Damage. Oh! Θα φύγει. Στην Nicole στην T1, όλοι φαντάζομαι βάζουν από ένα λιθαράκι. Είναι πολύ έμπειροι παίκτες. Σε αυτό το επίπεδο, όταν είσαι η T1, ο καθένας μπορεί να μιλήσει. Γιατί δεν υπάρχει παίκτης που είναι Γιώργος Παπαγγίδης. Δεν είμαστε στην Ευρώπη όπου το mid lane σου είναι ο Caps και το support σου μπορεί να είναι ο TL Nero. Το έπιασε, λέει. Αλλά ο Doran παίζει να πέθανε. Δεν θα γκριντάρουν πάνω του αρκετά. Απλά θα φύγουν, χάνουν το flash του Showmaker. Δεν θέλουν να γίνει επένδυση. Το fight ήταν και ο Σίγου έχει teleport. Ξέρετε, με λένε Γιώργο Παπαγγίδη, το ήξερα. Καλησπέρα, Διονύση. Τι γνώμη έχεις για 2-0 Genji, έπαιξε πολύ καλύτερα. Τρομερός στήρις από κανάβι, αλλά στο τέλος της ημέρας η Genji ήταν καλύτερη συνολικά. Ο Κέρια πάντα έτσι παίζει looks, μαγκές. Ο Κέρια παίζει looks σαν να παίζει Enchanter. Βγάζει utility αντικείμενα, μπορεί να βγάλει Locket τώρα. Μπορεί να βγάλει Knights, wow. Δεν βγάζει AP στη Lux. Είναι καθαρό lane domination και μετά το lane είναι ο Θεός μαζί του. Γι' αυτό πρέπει να βγει πολύ μπροστά στο lane με τη Lux. Κάτσε ρε, η Caitlyn πώς είχε τόσο μπροστά. Έχασα επεισόδια. Caitlyn είναι καταπληκτικά. Εδώ πιστεύω ότι ο Pace μπορεί να πάρει το game στις πλάτες του. 100% κρίθηκε πάρα πολύ damage. Δεν έχουν wave, Εδώ οι DK, αν είχαν wave, θα λύγαν και το παιχνίδι. Μπορούν να καθυστερήσουν. Γιατί, τι εννοώ να καθυστερήσουν. Μπορούν τώρα αυτοί που πάνε στο δράκο να πουσάρουν από το mid, να τους βάλουν σε κακή θέση για να το πώς θα γυρίσουν πίσω. Ο Twisted Fate μπαίνει μέσα. Από πολύ μακριά από τον τοίχο, αλλά το engage είναι καλό. Ο Pace είναι εκτός position και ο Σίγου τον κυνηγάει. Ο Σίγου έχει flash. Όχι, αλλά είναι Aatrox, όπου πιάνεται από την παγίδα από την άλλη πλευρά. GA κάτω και τον Jarvan. Ο Κέρια στο δικό του κόσμο. Προσπαθεί να κάνει recall, αλλά ο Doran public misexecution, γιατί δεν πετυχαίνει τίποτα αυτός ο αδερφός μου. Δύο deaths. Δύο deaths. Ωραίο engage από τον Jarvan. Ο Λουσίνταρος περνάει πάρα πολύ καλά σήμερα. Αλλά θέλω να δω πάλι το game, γιατί είδα το engage, είδα τον Κέρια να φεύγει πάνω για το recall, είδα τον Pace να τρώει όλο το ξύλο, αλλά δεν είδα τι έγινε με τους άλλους. Ωρ του γάμισε το wave. 2.500 kills.
Really, really big moment for T1 because Paze is fully online. You can see it in that last fight. The fact that they deny the soul. Oh, no. Ω, dear. Trisha Barrage. Τζαρμάν. Του πήρε τον Ghost. Του πήρε τον Ghost, είσαι ευχαριστημένος. Εδώ θες να πας recall, γιατί και ο Ezreal έχει item. Πρέπει να το κλείσει. Ο Lucid δεν έχει GA, το έχασε, αλλά εγώ ξέρετε τι βλέπω. Αυτός ο Aatrox με τα items που έχει δεν είναι κτήνος. Πάμε να δούμε πάλι το replay. Ωραίο engage, πολύ ωραίο engage. Και ωραίο flank από το Σίγου. Εδώ ο Faker περνάει μπόλικο damage, αλλά όλο το fight μετά γυρνάει πάνω στον Jarvan που έχει GA, τον σκοτώνεις, αλλά ξαναβγαίνει και έχεις χάσει. Και τώρα, πολλοί να αναρωτιέστε, Νίρο, χωρίς flash ο Paze, πώς θα παίξει εναντίον του Aatrox? Και η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Δεν θα παίξει. Twisted Fate. Ο καρτοπαίκτης σκέφτεται πού μπορεί να μπει πάνω στον Faker, τον στανάρι. Ο Smash είναι υπερβολικά low, αλλά επειδή παίζει Ezreal μπορεί να πηδήξει μακριά από το fight και μετά να μπει πάλι μέσα σε αυτό. Μπει μέσα ο Aatrox. Αλλά ο Aatrox δεν θα φλασάρει. Θα παίξει το γνωστό και ως οικονομικό League of Legends. Κρατάει αυτά που πρέπει για όταν τα χρειαστεί. Δεν φλασάρει τώρα στην Caitlyn, γιατί τώρα το πήρε στο kill. Τώρα μπορείς να κάνεις Baron, έτσι κι αλλιώς. Αλλά αν έρθουν να σε κάνουν contest, τους πάρεις case. Ο Twisted Fate είναι λίγο monster και αυτός 4 αντικείμενα. Ωραίο game όμως, chat, πάρα πολύ ωραίο game. Ωραν, καρτούλα. Λουξ το κλέ. Τους κάνει 0 damage. Και Baron με το Solan σε 2 λεπτά. Ο Σίγου παίρνει και 240 gold από το tower. Ω! Ήθελες να μείνεις, Ήθελες να μείνεις. Να πω κάτι. Ο Σίγου. Ο Σίγου. Θα κάνουμε επένδυση στο T1 Riftbound set. Για θα βάλουμε donation goal να αγοράσουμε τις κάρτες της T1 για το Riftbound. Είναι πολύ για T1, σίγουρα. Έχεις Ryze 4 items και η Caitlyn 4,5 items. Και η Caitlyn πριν, ενώ δεν είχε flash, δεν τιμωρήθηκε και ο Σίγου, ο Γιώργης, έκανε flash. Ξέρετε πόσο καλό είναι το fight τώρα για την T1. Αν ο Σίγου πέθανε απλά, θα ήταν ok. Be hard to kill him. His GA is still on cooldown for the next little while, though, so does need to be a little careful. Imagine have that advantage. Imagine if D+ had a Chemtech Soul and this was Elder about the spawn while they had Baron. That Secure of the Dragon for T1 is doing them so much work in this. Ναι, ο Δράκος δεν είναι μόνο ότι είναι καλός σαν Δράκος. Το Soul αυτό στον Aatrox είναι το καλύτερο Soul του. Δεν υπάρχει καλύτερο Soul από αυτό στον Aatrox. Ακόμα και το Cloud είναι χειρότερο. Σεν2, ξεχνάς φίλε ότι είμαι League Partner, δεν υπάρχουν raffles. Υπάρχουν μόνο rigged giveaways. Όχι σε αυτό το stream, αλλού, εμείς δεν κάνουμε rigged giveaways. With a Ryze and a Caitlyn, you have so much wave clear, especially against that mid wave, which is what D+ have been mostly playing through, especially after losing their top laner, that it is not that powerful of a Baron here. Dragon's up in 25 seconds here. Paze will have his flash soon, but doesn't have it yet. I think he'll have it just. Για πέρα, είμαστε σε στάδιο, οπότε έχουν κλείσει τα φώτα να μην ενοχλούν τους παίκτες. Αλλά είμαστε σε τεράστιο στάδιο με άπειρο κόσμο, χιλιάδες κόσμο να βλέπει το game. Και έναν Doran, εδώ αν έφευγε η κάρτα του Showmaker πρέπει να κάνει ulti, αλλά επειδή έφυγες μακριά θα μείνεις low σε HP, πολύ low σε HP. Αν είχε φύγει η κάρτα του TF εδώ, σε αυτό το ύψος, ο Doran έπρεπε να κάνει flash ulti. Showmaker, πού πάει? Σίγου, το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Πήραν το soul. Oi, αμπόεσα. Δεν τους πήρε χαμπάρι ποτέ, παιδιά. Οι top laners είναι και οι δύο Γιώργιδες. 1 λεπτό death timer έχει, 1 λεπτό. Σε 1 λεπτό ξέρετε τι μπορώ να κάνω εγώ. Θα πάνε να κοντρολάρουν bot, να κοντρολάρουν top, θα πάρουν και τα 3 waves και θα τους σπρώξουν.
control, as Lucid's just going to do some trap clearing here and potentially set a bait, but I don't think there's really any follow-up to this. Yeah, it was just kind of wandering away from a few of the abilities that were coming in. Playing some defense, the Showmaker here towards his top side with his Magi's now completed. Only 5 stacks. Το tower θα εξαφανιστεί. Το tower στο mid δεν έχει fight damage. Αλλά επειδή έχουν τόσο χρόνο, είναι αυτό το 1 λεπτό που σας είπα. Το 1 λεπτό. Επειδή τώρα ο Doran ακόμα είναι νεκρός, κρατάνε την πίεση στο mid και την κρατάνε παντού. Δεν θα καταφέρουν να βαρέσουν όμως. Αυτό είναι κακό για την DK, γιατί εδώ σίγουρα έχει πλάνο να βαρέσει το mid tower, να βαρέσει το bot tower, να πάρει 2 και 3 plates. Όχι για το gold, αλλά για να υπάρχει η πίεση ότι στο επόμενο push αυτά τα towers είναι σχεδόν νεκρά. Και τώρα κάνουν recall. Όσο περνάει η ώρα, τόσο λιγότερο ρόλο παίζει διαφορά στο gold. Βλέπουμε 4,5 χιλιάρικα στο jungle. Ναι, αυτά υπάρχουν και τα βλέπουμε. Το mid lane είναι μεγάλη διαφορά. Το AD carry είναι μπροστά η Caitlyn. Ο Ez έχει item. Ο Ez δεν έχει item. Η Caitlyn είναι όντως μπροστά. Ο Ez έχει item, αλλά έχει φθηνό item. Πούλησε και το starting. Το starting item είναι 450 gold, 400 gold, όπου σου δίνει 800 gold stats. Οπότε το να πουλάς το starting item πονάει πάντα, το πέρασε πονάει. Πάουσα! Καλά, έχω ένα core memory με τον αδερφό μου το γορίλα όταν ήταν τα cosplays. Δεν μπορώ να το πω στο stream όμως, ρε φίλε. Ήταν πάρα πολύ καλό. Είναι core memory αυτό. Θα το πω όταν κάνουμε kickstream. Όπα. Σμάς όταν πετύχαινες και αυτό το Q. Πιο απ' όλα, ήταν μαζί μας ο Sen του. Απλά θα σας πω, ρε φίλε, ότι ο Γορίλας έλεγε πράγματα, πολλά πράγματα. Και είπε ένα πράγμα πολύ δυνατά όταν κόπηκε ο ήχος, οπότε ακούστηκε στην εξέδρα. And he just seems to be a lot more potent in these fights. He's 4,000 gold up on his opposition. Ωραία ούλτι. Ωραία ούλτι, θα το πάρουν πάλι το flash. Κινδυνεύει ακόμα. Μένει ζωντανός. Εδώ τώρα γίνεται ο πόλεμος. Γίνεται μεγάλος πόλεμος για να πάρεις και τα πιο μικρά πράγματα. Γιατί στο σημείο του παιχνιδιού που είμαστε, είναι αυτή η λεπτομέρεια που θα σε ξεχωρίσει από τον άλλον. Έχω flash, έχω ulti. Γιατί τώρα έχουμε πάλι Baron, ο τρίτος Baron στο παιχνίδι. Και ο Doran δεν έχει τίποτα από αυτά τα δύο. Πρέπει να πλησιάσεις ή να στείλεις τον Pantheon σε μια αποστολή η οποία το μέλλον της είναι αμφίβολο. Σταματάνε όμως. Γιατί σταμάτησαν? Η Lux κάνει check. Όχι, το κοιτάτε, αυτό είναι flash honor. Αλλά έχει cleanse μας, μην κάνεις flash honor. Το anti-shield είναι πολύ ωραίο εδώ. Παιδιά, νομίζω ότι δεν κάνουν Baron γιατί θέλουν να κάνουν Baron πιο κοντά στον Elder. Ενώ μπορούν να κάνουν Baron, θέλουν να κάνουν Baron πιο κοντά στον Elder για να έχουν το buff και να μπορέσουν. Γιατί όσο περιμένουν, όσο περνάει η ώρα, αν πέσουν κοντά στο 1 λεπτό στα 42, εκείνη που η T1 μπορεί να πάρει έλεγχο πίσω. Γιατί εκεί μοιράζονται objectives. Αν η DK θέλει να πάει να κάνει objective, πρέπει να θυσιάσει το άλλο. Η DK τώρα που μιλάμε, έχει το καλύτερο σημείο για να πάει να ρασάρει Baron και να τον έχει για τον Elder σε ταυτόχρονο push χωρίς να χάσει πολύ την πίεση. Αλλά εγώ βλέπω ότι υπάρχει μια χωριστικότητα, πώς θα την πω. Κάτι που τους χωρίζει από το να κάνουν το σωστό play όλοι μαζί. Ο Faker μπαίνει πάρα πολύ μπροστά! Ο Faker, είσαι λίγο μόνος σου εκεί και τώρα σε έχουν πιάσει. Δεν μπορεί να τον βοηθήσει κανείς και κάνει κάποιος teleport! Αυτό ήτανε. Και εκεί που λέμε ότι η χωριστικότητα των DK που δεν παίζουν όλοι μαζί μπορεί να τιμωρηθεί, ο Faker μπαίνει πολύ μπροστά και ο Doran λέει «Βασιλιά μου, θα πεθάνω μαζί σου». Έτσι είναι ένας σωστός στρατιώτης, by the way. Αχ, εντάξει, GG. Θα πεθάνει και θα είναι νεκρός για όταν βγει ο Elder. Σίγουρα μπαίνει μέσα μόνος του. Βαράει τον Pace, του παίρνει το μισό HP, αλλά είναι πάνω σε παγίδες. Το Guardian Angel το κόμμα υπάρχει, το damage του είναι πολύ. Δεν θα φλασάρει, αλλά ο Pace κάνει τον barrier για να είναι σίγουρος. Ωραίο το set από το σίγουρο ακόμα τρέχει μακριά.
Τσουκάρι ζει και μπορεί να φύγει ζωντανός. Με στυλ. Ο Owner πήγε για το wave για να μην λήξουν το game. Πίστευε ότι θα χάσουν 5v3, οπότε σου λέει θα πάρω το wave για να μην λήξουν, αλλά πρέπει να παίξουν τώρα με Baron και Elder. Ο βασιλιάς μου, ο Doran, δεν ξέρω γιατί έκανε TP τόσο αργά. Αν θες να έρθεις, πρέπει να έρθεις τώρα. Τώρα. Αλλά ο Doran έρχεται τώρα που ο Faker είναι μόνος του. Ήταν περίεργο ρε, δεν κινδύνευε καν ο Ezreal τόσο πολύ εκεί. Είχε και Flash και Cleanse και Karma. Και εδώ είναι αυτό που λέγαμε ότι ο Owner πήρε το wave, αλλά χάνει στο match. But this is the thing, right? Like, this is what D+ used to be so good at back in the day. This is why they were like the kings of Ο Lucid έκανε smite στους 800, να είναι σίγουρος. Ζώνιας, θα έτρωγε Stankard, ρε. Ήταν η κάρτα στον αέρα του TF. Εγώ πιστεύω ότι T1 θα μπορούσαν να περιμένουν. Έχεις full item Rise, full item Caitlyn τώρα. Ό,τι και να λέμε, ό,τι και να λέμε το play έγινε, οι DK το διαχειρίστηκαν πάρα πολύ όμορφα. Και ο Μπιτσιρικά στο jungle θα έχει βουτήξει, ισχύει αυτό. Λουσί, γιατί είσαι τόσο τρελάρας? Of the game for D+ and their first positive Rebel Brand power play. For now. They have Elder as well. Like, they have Elder, Soul. Έχουν πάρει 3 Baron τώρα πέρα από την πλάκα. Πέρα από την πλάκα έχουν πάρει 3 Baron. D+ are spilling in now with a minute and 20 on this Elder. I think they should be able to end if any of this poke lands and it's starting to hit. Oh my goodness. Περνάνε μερικά spells. Πιάνουν πάλι τον Faker, όπου έχει το flash. Είναι πάρα πολύ low. Κάνει το Ζώνιας. Για να μην φάει τη stun card, αλλά ένα ακόμα spell μπορεί να τον στείλει στον τάφο. Ο Lucid με τη σημαία είναι αυτός που θα σκοτώσει. Σίγου είναι low σε HP, δεν μπορεί να παίξει το fight και ο Owner σκοτώνει τον TF. Μέσα πάλι ο Jarvan παίζει πάνω σε 3, δεν μπορούν να το λήξουνε. Ο Σμασάκος προσπαθεί να περάσει damage. Πετυχαίνει τον Pace, μέσα πάλι ο Lucid, δεν θα το σκοτώσει. Το fight είναι 3v3 με τα waves να έρχονται πάνω στα towers. Ρικολάρουν τον Pace για να πάρει λίγο HP. Το tower αυτό θα πέσει. Μία μόλις φάπα, άρα το game δεν θα τελειώσει. Παρότι έχουν Elder, μπαίνει μέσα πάλι τώρα ο Smash. True shot barrage! Πετυχαίνει τον Kerry, τον έχει στείλει στον τάφο και μετά μπαίνει πάλι μέσα. Είναι καθαρός ο Smash με τον Nez. Και όσο καθαρός είναι αυτός, τόσο καθαρά θα λήξει και το game. GG, well played. Το σκορ είναι 1-1 και η σειρά θα δώσει content. Λέω, έχουμε content. Πρέπει ευχαριστήσουμε να τσιλάρεις, να κάτσεις εδώ να δεις τα streams. Είπαμε ότι έχουμε μικρότερο πρόγραμμα σήμερα, αλλά είναι ευκαιρία. Λοιπόν, Poppy Lulu, και οι δύο ομάδες φοβούνται τη Lulu, αλλά η Casio έχει μείνει open, ο Jace είναι open. Μπορούν να παίξουν και οι δύο παίκτες στο Jace. Show me. Λυσίν το ban. Αν σκεφτούμε τώρα AD junglers που έχουν περισσέψει, είναι ο Wukong, ο Skarner είναι στο meta, άφησαν την Casio. Άφησαν την Casio. Ωραία, αν είσαι T1 τι παίρνεις? Jace, Casio. Είναι πολύ δυνατή. Πρέπει να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις. Πιστεύω ότι μπορούν να πάρουν Jace για να πάρουν να κάλει στην Casio. Το πιστεύω και αυτό. Αλλά δείτε πόσο ώρα το σκέφτονται. Δεν είναι μια εύκολη επιλογή αυτή για την T1. Θα πάρουν τον Jace. Θα πάρουν τον Jace. Πάνε να παίξουν ακάλι. Ο Showmaker εδώ μπορεί να γίνει μπάλες και να πάει να πικάρει στο 3 mid lane. Δεν νομίζω, απλά σας λέω ότι υπάρχει και επιλογή, γιατί αν πάρει Casio Faker, ο Showmaker παίζει εξαιρετική σύντρα. Και εδώ μπορείς να πάρεις jungle top. Για να δούμε. Casio. Θέλουνε, την θέλουνε.
And we'll see what Faker's answer is going to be. Και είναι Casio top. They expect the Cassiopeia. Yeah. Να πω κάτι. Αν εδώ twistάρεις την Casio... Δεν θα είναι Casio top, παιδιά. Νομίζω πως η Casio είναι στο mid lane τώρα που βλέπω. Θα πάρουν Cassandra. Αλλά αν twistάρεις την Casio στο top και έπαιρνε άλλο Σακάλι και την έκανες counter pick. Βρούμε Ανίβια. Αν πάρει Ανίβια ο Faker δεν είναι ο Faker που γνώρισα. Ο Owner αυτό το κάνει για μένα. Χθες μιλούσα με τον Owner, του έδειχνα το βίντεο της Ιβάνα και μου λέει θα κάνω shout out Nero. Lock βάρους, lock βάρους. Δεν θα πάρεις mid, κάτσε. Δεν θα πάρεις mid. You're going to lose those supports, or at least 2/3 of them if you don't lock it in right now. Possibly even all three if D+ take the support on 3 themselves and then ban both away. Well, there's just so much outrange. You have to go Shen if you're going to want Shen right now. You have to lock it in. Instead, it's just going to be Trundle into the Cassante. Man, this is really interesting though. I actually kind of love it from T1 because they've seen these strong picks, arguably, out of D+ Kia, right? In the Cassante matchup, into the Jace. Jace, Ziggs, Trundle. Cassiopeia has been one of the most banned mid laners all patch long. Okay. But Trundle is a keep away champion, and they outrange with everything else that they have. I think it's a really, really good idea, especially with all that subjugate value that you get into this Cassante. Ελέγχουν με το ult It's not something I saw coming, but it makes 1,000% sense here for Owner to be given this pick. Not great into the Nefiri in isolation, but everything else will come together. I think the Nefiri is a great counter pick here. This engage is going to be taken away. Ότι με έχει εκπλήξει λίγο. Ναι, μπορείς να μπανάρεις τον Σεν, ναι, μπορείς να μπανάρεις τον Ακάλι. Εντάξει, ο Faker εδώ, Ακάλι, Ανίβια, Syndra, έτσι. Αυτές είναι οι επιλογές. Και Victor. Μπορεί γι' αυτό να σκεί παρανομή του. Σου λέει έχουμε 4 picks τα οποία μπορεί να παίξει ο Faker, τώρα έχουμε 3 picks που μπορεί να παίξει ο Faker, άρα τα picks δεν τελειώνουνε. Έχουμε το Ζαχέν από τη One. Πού? Let's see what they decide to go for here, T1, because I think you can try to put the focus on that bottom duo. Nautilus goes first, you mentioned it. And consistent damage is not a thing that this T1 draft has right now. And if they end up... Δεν ξέρω, θέλω να δω πως η T1 θα κλείσει το draft. Το draft γίνει και βγάζουν μια Alistar. What is the engage support that D+ is going to look for? Leona is there, Shen is still there. So there are some options. Should T1 ban Varus? Ο Σεν μου αρέσει. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Παίζεται και πολύ ωραία με Ναφύρι. Πάρα πολύ δυνατό. Να το Σορακάν για engage. Έχω μπερδευτεί τα draft. Τι γίνεται με τα drafts? Hello. Είσαι έτοιμος για Gen Z T1 Κυριακή? And so Rakan really struggles into all of those This is spots, Rakan. and it's even more keep away, right? Like you have the seismic shove to just say get out of my Τώρα μη ειρωνικά, ο Κέρια πρέπει να πάρει Skarner support. Ο Κέρια πρέπει να πάρει Skarner support. Το λέω. Ή Γκάλιο. Και Γκάλιο support. Εδώ ο Σεν, ποιο είναι το θέμα του? Οκ. Ο Σεν πρέπει να παιχτεί καθαρά σαν πιλ. Δεν μπορεί να κάνει ulti για να παίξει επιθετικά μαζί με κάποιον. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο το Skarner support μου φαίνεται insane. Κάτι μου καρφώθηκε μέσα στο κεφάλι τώρα. Τώρα μου φαίνεται disgusting. Και ο Faker θα πάρει κάτι random, θα πάρει Aurora για ο Faker, για να πει θα το προχασάρω. Εντάξει, τουλάχιστον κλείσαμε καλά. Σκάνε θα έχει θέμα με το W Casio, ρε, flash ε, στα μούτρα. Flash ε, μπαμ. Βλέπεις τον Skarner να ανοίγει ulti και να πηδάει και κάνει ulti μπροστά του. Είναι Casio top. Wait! Twisteran το Casio, το Twisteran bot.
Οκ. Είχα την ιδέα, αλλά δεν είχα την εκτέλεση. Άρα τόση ώρα οι DK τι θέλουνε? Οι DK περίμεναν να πάρει ο Faker ακάλι και να την κάνουν counter pick στο mid. Και ο Faker λέει να. I'm doing this shit. Και λέει ο Showmaker, ξέρεις κάτι? Θα πάρω εγώ ακάλι, φίλε. Θα πάρω εγώ ακάλι, πάμε predictions. Casio bot μαζί με Rakan. Casio bot δεν έχει τίποτα να μπλοκάρει, έχει μόνο ένα τόν να μπλοκάρει. Έχει ένα spell να μπλοκάρει Casio. We'll see if they can pull it off though, because this draft needs the Akali to get ahead. And also, you know, smash on Cassiopeia. Είναι περίεργα draft, παιδιά, και τα δύο τα draft είναι πάρα πολύ περίεργα. Τη T1 δεν με ενθουσιάζει πάρα πολύ. Φοβάμαι ότι η T1 τώρα έχει θέμα γιατί πρώτα απ' όλα δεν έχει καθαρό engage. Έχει καλό poke. Έχεις Victor, Ziggs, Jace να κάνουν poke. Το engage σου είναι σκατά. Και από την άλλη, το καταλαβαίνουν αυτό οι DK, ότι εσύ έχεις πάρει ένα περίεργο comp και τι λένε? Έχω να φύρει για να μπαίνω μέσα. Rakan για να μπαίνω μέσα. Μπορώ να φέρω και την Akali να μπαίνει και αυτή μέσα. Οπότε εμείς ενώ εσύ θες να κάνεις poke, θα σε ψάχνουμε συνέχεια στο flank και την μία φορά που θα σε βρούμε, θα σε σκοτώσουμε. Οπότε οι DK πάνε να παίξουν πολύ πιο θετικά με τους T1 να είναι τραβηγμένοι. Τραβηγμένοι γιατί πρώτα πρέπει να κάνουν damage πριν ξεκινήσει το fight και μετά να παλέψουν. Ναι, κυρίες και κύριοι, έχουμε γεμίσει το γήπεδο σήμερα. Έχουμε 15.000 οπαδούς. Και είμαστε έτοιμοι να τους δώσουμε το καλύτερο θέαμα που γίνεται. Έχουμε και 5.000 Έλληνες θεατές αυτή τη στιγμή στο stream. Shout out. Ρωτών τι Casio level 1 δεν μπορεί να κάνει πολλά. Τα γραφικά. Μας χάλασαν τα γραφικά, φίλε μου, χιλιάδες συγγνώμη. The one thing about this matchup that I really like for Cassiopeia versus the Ziggs is we don't really like the Akali at level 1, and most matchups are doing that a little bit less, is that the Cassiopeia actually has consistent damage output, whereas Casio στο level 2 έχει πολύ καλό damage. Casio δηλαδή μόλις βγάλει QE, δεν μπορείς να την τρέιντάρεις πάρα πολύ εύκολα, θα σε σπάσει, ειδικά πάνω σε ένα knock-up. Showmaker, δείξε μου πώς παίζει αυτό το matchup. Τώρα θα κουβαλήσει, αν ο Doran κουβαλήσει... more combat-oriented ghost in this. Oh, that's an incredible satchel there from Paige. Just threw them all over the place. Not actually going to necessarily do too much as far as winning the trade, but looked really cool. I mean, it did get him a lot of damage on the smash, and it's really hard to actually win trades, but double taunt into double satchel is a combo I hadn't really considered all too much. Να επενδύσω λεφτά να πάρω τις κάρτες των T1 Riftbound. Κάνουν 400 ευρώ τώρα, μπορεί σε 2 χρόνια να κάνουν 5.000. Είναι καλή επένδυση. And on the other side, they have damage. Yeah, it's just damage. Usually, CC is the more interesting part. Θα τις πουλήσω σε κανένα select. Να κάνω σε 5 χρόνια 5 ευρώ. Ρε, τι κάνεις? Ο Faker, μόλις βγει η συνταξιοδότηση αυτή, η κάρτα του Faker θα πάει 10 εκατομμύρια ευρώ. 10 εκατομμύρια θα βγει. Θα την κρατήσω, θα τη δώσω στα παιδιά μου. Θα τους πω όταν η ώρα είναι σωστή. Πουλήστε την. Κάμε για Riftbound. Δεν έχει σημασία ποιο είναι το game, φίλε. Δηλαδή θες να μου πεις ότι η συλλεκτική κάρτα του LeBron James παίζεται σε κάποιο παιχνίδι. Είναι η συλλεκτικότητα μόνο που γράφει Faker πάνω. Και εγώ τι κάνω τώρα? Ακούστε με ποιο είναι το πλάνο. Κανονίζω με τη Riot να πάω σε ένα event παγκόσμιο που παίζει ο Faker. Τον βάζω να υπογράψει την κάρτα και έχω one of one υπογεγραμμένη κάρτα από Faker. Με πραγματική υπογραφή.
Λοιπόν, το bot φέρεται πάρα πολύ δύσκολο για την T1. Αυτό το Cassiopeia τους έχει πρεσάρει απίστευτα. Δείτε το πόσο damage κάνει, θα πάρει και το flash από το Pace. Είναι too much το Cassiopeia, παιδιά, είναι too much το damage της. Δεν είναι πολύ μπροστά στα CS, αλλά είναι μια χαρά. Is threatening that, right? He's constantly thinking, if I can set this up, Smash can do so much damage even without his ghost available on the chase. Unpopular opinion, το Rift πάνω αρχίζει και ανεβαίνει. Παιδιά, εγώ δεν έχω ιδέα από card games ποιοι παίζουν. Για μένα κανείς δεν παίζει card games, αλλά έχει κόσμο. Δεν πήγανε Victor, AD Carry και Ziggs Mid. Ο Ziggs Mid δεν πολύ αρέσει. Γιατί το Ziggs, δεν ξέρω, θέλει το μεγάλο lane για να παίξει. Φαντάζομαι είναι και αυτό μία από τις αιτίες. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Αλλά και ο Victor στον bot το ίδιο θέμα θα έχει. Μικρότερο range έχει και ο Victor, πιο πολύ ξύλο θα τρώγε. Παιδιά, μας χάλασαν τα γραφικά, δεν βλέπουμε τη διαφορά στο gold, δεν βλέπουμε τίποτα. Είμαστε αόματοι. Εδώ Showmaker σιγά μην μπει μέσα, απλά πουσάρουν το wave και κρατάει μια πολύ πολύ καλή. Όχι διαφορά, αλλά είναι καλά στο lane ο Showmaker, δεν έχει μείνει πίσω. Κάρτες για μένα είναι φούσκα. Ναι, αλλά είναι το θέμα πότε θα σκάσει. Θα σκάσει ποτέ, δηλαδή πρέπει να φύγει ο κόσμος, πρέπει να πουλήσουν κάρτες, να πέσει άπειρα η αξία. Και υπάρχουν κάρτες που κάνουν 500.000. Υπάρχουν κάρτες που κάνουν εκατομμύρια. Well, Ona will have the ability to be basically immortal if he ever presses that button onto this Cassante. But that is, a story for another time. So he is building armor first here into this chase, which he has to. But after this first item completes, he will start building MR. Για μία μέρα δεν θα κοστίζει τίποτα ή θα κοστίζει τα πάντα. Αυτό είναι το θέμα, ότι μπορεί να κοστίζει τα πάντα. Είναι λίγο αργό το early game, όπως καταλαβαίνετε, με όχι πάρα πολλές ενδιαφέρουσες κινήσεις. Οι junglers κάνουν τα clear τους. Level 6 ο Lucid επειδή έχει πάρει το Scuttle και επειδή ξέρει πως έχει πάρει το Scuttle, έχει το πλεονέκτημα στο XP. Πάει για να κάνει invade, έχει καλύτερο smite. Έχει και καλύτερο smite. Οπότε αυτό ο Honor δεν μπορεί να το πάρει. Δυστυχώς. Το χάνει. Μαζεύει ο Lucid. Και ο Lucid μετά μπορεί να πάει να κάνει full clear στο top side. Ο Δράκος είναι ακόμα up, αλλά αν ο Lucid πάει top side, μπορεί να ξεκινήσει και στα Raptors του το clear. Θα καταλήξει να παίζει τα Voids, μπορεί να πάρει 3 Voids με πάρα πολύ καλό farm lead. Ο Σμασάκος περιμένει εδώ, σκέφτεται μήπως κάνει κανένα flash ulti πάνω στον Page, γιατί αν τον πιάσει flash ulti τον σκότωσαν. They need to show that they can force fights anytime they want. Because otherwise, I think T1 just win. Exactly. It's very scary when this Victor becomes online. And if you can't crack, it also depends on what dragons we end up getting and stuff like that. But if you can't burst Faker, he actually is that consistent damage output, even into a Cassante building. Πόσες φορές θα δούμε τον Showmaker να καθαρίζει wave και να τελειώνει κάνοντας έψιλον. Η κάμερα έχει πάει 4 φορές πάνω του. Εδώ, αυτό που κάνει ο Lucid, θα μου πεις από τη μία είναι καλό γιατί παίρνει τον Δράκο γρήγορα. Από την άλλη, δίνει τρόπο στον Honor να βγει μπροστά στο matchup. Και όταν κάνεις Δράκο και όλο σου το top side είναι ζωντανό, τώρα τι γίνεται. Ο Honor θα δει ότι ο Δράκος θα πέσει. Ο Honor ξέρει. Όπα, του κάνανε flash, παίζει να τον σκότωσαν. 1,ε. Τον κάνει heal όμως ο Keria. Και θα πάρουν το flash και το ghost του smash και δεν θα σκοτώσουν τίποτα άλλο. Ο Lucid από το deep web βγαίνει πίσω από τα σώματα. Εδώ το counter jungle, το Trundle μπορεί να τιμωρηθεί. Είναι πολύ καλά. Αλλά ο Career και ο Smash δεν είναι ότι μπορούν να παίξουν το fight εύκολα. Πώς το παίζεις αυτό το dive, το παίζεις? Δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ risky. Honor, Γιώργη, γιατί πήρες μόνο ένα camp? Πιστεύεις ότι ο ζωγράφος θα επιστρέψει στη One? Μπορεί όχι αυτή την εβδομάδα, την επόμενη. Την επόμενη εβδομάδα, αν σκεφτείς, έχουμε και T1 vs KT, που είναι εύκολο παιχνίδι για να παίξει ο ζωγράφος. Θα τους τρυπάει πάλι έξω. It looks like this recon tech, by the way,
from career. It's like he's been practicing his matchup. He actually understands how to interrupt Satchel, and we've never seen someone try to punish the Ziggs this way here in the LCK just yet. So he is... Showmaker επιτέλους κάνει έψιλον μέσα. Τώρα το θέμα είναι ότι δεν βλέπουμε τις διαφορές στα gold και φαντάζομαι ότι η διαφορά στο gold είναι στο top lane. Και κλασικά θα είναι στο top lane, θα είναι 400 gold, 400 gold μπροστά ο Doran. Και γάμματα μεσημεριάτικα. Τι ώρα είναι? Δεν είναι ώρα κοινής ησυχίας. Κανονικά το καλοκαίρι η ώρα κοινής ησυχίας πρέπει να είναι όλη μέρα. Ο Showmaker πήρε το wave και έκανε dash πίσω. Owner, κάτι ξέχασες. Τώρα έχω να πω κάτι. Ήθελα να δω τρίτο game banger και με έχουνε τώρα ρε φίλε στο περίμενε. I'm wondering what this mid game is going to look like here for T1 because they have a really strong set of bursty opposition in this game when we come into these next few fights. Like ο Smash έχει προσπαθήσει να πάρει το kill. Αλλά ο Pace ρε φίλε είναι μορφωμένος στο bot lane, ξέρει τι γίνεται και δεν έχει δώσει αυτό το kill πάνω στην Cassiopeia και της έχει στερήσει οποιαδήποτε ευκαιρία για να παίξει επιθετικά. Ούτε τα quest δεν ούτε τίποτα. Παραγωγή! Φτιάξτε το overlay. This is a very difficult fight for T1 to take without the subjugate value here from Owner. So the timing of when he uses it and when T1 fight with it is going to be paramount importance here. They're going to clear all this vision. D+ have just been avoiding so many fights. Ο Pace που πήρε στην T1 από τη μεγάλη JDG στην Κίνα μετά από μια πολύ δύσκολη χρονιά όπου ήταν μαζί με κάτι gangsters τον έτρεχαν. Τώρα ήρθε και παίζει με κάτι άλλους gangsters που και αυτοί που τον τρέχουν. Αλλά είναι καλύτεροι αυτοί οι gangsters. A lot of that is in these solo lanes, right, where you see the advantage for the Jace. You know, he has a similar advantage to the Cassiopeia. So, man, Career just doesn't miss these. Yeah, he's going in. I mean, Showmaker didn't really need him to. He was just happily farming. Τον έπιασε. Τον χτύπησε πάλι και θα σταματήσει το fight. Δεν θέλει παραπάνω προβλήματα μαζί του. Οι δύο top laners δίνουν τα χέρια και σταματάνε. Ο Keria πάει να στάρει κάποιο diver. Δεν είναι τόσο diver ώστε να πάρει στο tower με ένα satchel. We'll just wipe this out with a short fuse. Hello, Kotso! They picked up earlier on. And this is going to be about 1,000 gold in the lead as well, maybe even more. Probably. Δεν ξέρω τι λέτε, αλλά αυτό το series εμένα μετά είσαι αρκετά για σήμερα. Θα μπορούσα να κλείσω με αυτό το series. Να κρατήσω τις όμορφες μνήμες. The problem is that D+ avoided that fight, but I think there's a fight they really wanted to take, but they didn't like the angle on it. But you can't play this comp like that. You know, it's not like the game 2 composition where you have Aatrox that can just walk on top of the enemy AD carry. They're going to keep you at arm's length. Οι DK πόσα plates έχουνε? Τίποτα. Δεν έχουν ακουμπήσει tower σχεδόν. With this Victor in the draft, as well as the Trundle you mentioned earlier on. So if you just say, well, I don't like that a few more times, then the Akali is just going to be irrelevant in this game and you're going to be building. Η Akali δεν έχει πάρει τίποτα. Η Cassiopeia δεν έχει πάρει τίποτα. Ο Jace τον έχεις αφήσει και εσύ σε ψίχουλα. Εδώ τώρα πρέπει να σκοτώσεις τον Doran και τον περιμένει η Akali Casio. Αλλά δεν πετυχαίνει πάλι το ulti! Ρες μας! Δεν είσαι γκάβλας. Τέλος. Από αύριο ότι έχει πανηγύρια, κασόνια, μπύρες, αληθείες και γουρνοπούλες. Όταν ακούω γουρνοπούλες πάντα τρελαίνομαι, οπότε sign me up. Εγώ. Owner is just not even afraid of this Cassante right now. It will be an Akali coming over to push him out of the jungle, but that's kind of what they wanted. Yeah, and it should be the Drake going on over to D+. Owner θα πάρει εδώ το buff. Κοίτα, η T1 τι κάνει? Μεγαλώνει τα πλεονεκτήματα που έχει και αποφεύγει να παίξει τα skirmishes γιατί ξέρει το πόσο καλά σκυλάρει. Ξέρει ότι ο Ziggs στα 3 items είναι δαίμονας. Ο Victor στα 3 items τα πονάει. Ο Jay στα 3 items ήταν δαίμονας. Και τι γίνεται, σου λέει, θα σκυπάρω τους δράκους και θα παίξω μετά σε δεύτερο χρόνο ώστε να κερδίσω έτσι. Μπαίνουν πάνω στον Jay, ο Sen θα καταφτάσει και τους play. Καληνύχτα! Μόλις φλάσαρες σαν ρακάν για να μην πάρεις τίποτα.
Οι T1 δείχνουν υπομονή στο παιχνίδι και αυτή η υπομονή επιβραβεύεται κερδίζοντας αυτό το πιο αργό first blood. Επιβραβεύονται παίρνοντας gold και μικρά πλεονεκτήματα στον υπόλοιπο χάρτη. Φλάσα από τον όνειρο πάλι. Για το πιο αργό first blood τη σεζόν. Στην Κορέα. Μου θυμίζει τις παλιές ωραίες εποχές όπου βλέπαμε παιχνίδια παιδιά και τελείωναν 2-3. 2 kills η μία ομάδα, 3 η άλλη. Φανταστική εποχή για το League of Legends. Έβλεπες competitive και έβλεπες μόνο το τέλος. It's weird because it's feeling to me like D+ are playing as if they're very happy to go late into T1 with this composition. I think it could work. If the Akali is relevant, I agree. I think it could work. Could be a very strong situation for them where, you know, it's an even game state and we're 6-6 kills right now, but a lot of that money is onto this Akali and Smash is scaling. Maybe he didn't get a big lead, but he's Cassiopeia, he's going to have more damage. Ξεκίνησαν και τα σφυριάει από πάνω. Πάμε λίγο! But I think when Πρόπερση δεν ήταν. Όχι, νομίζω έχει καιρό που έχει γίνει αυτό. Με το 2-3 scoreline. Το βαρύ αργό παιχνίδι. Πρέπει να βάλουμε 21. 22. Το πρόγραμμα μετά έχει Nongsim vs Bro και κλείσιμο stream. Αλλά ο TL Nero πάντα φυλάζει μερικές εκπλήξεις κάτω από το μανίκι του. Βλέπουμε τώρα ότι ο Σίγουμπερ μέσα πετυχαίνει τον knockback. Τραβάει τον Sen και του λέει έλα εδώ. Γιατί το fight εξελίσσεται από την πάνω πλευρά πάνω στον Pace. Αυτός δεν έχει flash, αλλά ο Showmaker εδώ κάνει το δικό του και ακολουθεί και ο Smash. Το θέλουν πάρα πολύ το kill. Είναι first blood στο 15-38 και τώρα πολιορκής κάτω από τον πύργο. Πιάνει τον Jace που κάνει το flash, αλλά παίρνει μέσα ο Rakan. Πιάνει 2 με το Petrifying Gaze. Τους σκοτώνεις και τους 2. Και τώρα ο σκύλος γαυγίζει και δαγκώνει. 2-1 το service του Lucid. Ο Doran λέει Faker, ευχαριστώ που ήρθες και θα φύγει. Και πριν πει φύγω, του κόβουν τα πόδια. Και τώρα μόνος του ο Faker θέλει να πάρει τον Smash, αλλά πεθαίνει κι αυτός. Quadra kill για την Akali. Και ο Showmaker πληρώνεται. Το έπαιζες τόσο καλά τόση ώρα. Καθυστέρηση στην καθυστέρηση. Αλλά χάνεις 5 παίκτες, 4 kills στην Akali και την κάνεις τέρας μέσα σε λίγα... Είχε και δαχτυλίδι. Είχε και δαχτυλίδι. Και όλα ξεκινάνε γιατί πας να κάνεις dive τον Κασάντε 3v1, σε κάνει outplay, ο Pace πιάνεται στο δρόμο, του κάνουν 2 flash, τον σκοτώνουνε. Και τώρα εσύ έχεις κάνει ένα dive αποτυχημένο, έχεις χαλάσει το flash του Sen και μπαίνει μέσα ο Rakan, όμορφο charm σε νόκα, πιο όμορφο Petrifying Gaze και ενώ ο Faker καταφθάνει, ο Doran του λέει καληνύχτα βασιλιά μου φεύγω, αλλά βασιλιά μου φεύγει στη βάση. Τους έχουνε μέσα ρε. Τους έχουν απαγάγια και βγάζουν βίντεο. Και τώρα το πρόβλημα είναι ότι έχασες το πλεονέκτημα εν όψη soul point. Θέλω αγοράσεις packs. Όχι ρε τρελώσαι. Έχω πει δεν θέλω να δώσω λεφτά για packs. Αλλά μπορεί να υποκύψω, αλλά για τώρα δεν υποκύπτω, δεν θέλω να πάρω. Για τώρα. Από αυτό το fight οι κάρτες πήγαν από 400-300 ευρώ. Shit, χάνουμε ήδη αξία! Χάνουμε ήδη αξία! Well, I've got the stat for the stats team. There you go. I think this next fight over Dragon is one that D+ was dreading. Τσατ, μην μου χαλάτε το όνειρο, ρε φίλε, μην μου χαλάτε το όνειρο. Super ready, like, oh yeah, double dragon, was our plan all along, you know, wait for this soul point fight. Ο Victor πάει Lichbane. Lichbane είναι ένα αντικείμενο που έχουμε δει και στην Άρη, αλλά και στον Victor δουλεύει αν η αντίπαλη είναι πολύ μιλή. Αν έχει την ικανότητα να προκάρει το Lich Bane χωρίς να χρειάζεται να κάνει overextend, είναι καλό. Και βλέπει τώρα έχει 1, 2, 3, 4 μιλής με Cassiopeia, σου λέει θα το προκάρω συνέχεια. Αλλά το προφίλ της ομάδας είναι poke. Και είδατε ότι τη στιγμή που φτάσει πάνω σου η Decay, φτάσει πάνω σου χωρίς προβλήματα, θα σε κερδίσει.
D+, they still need to be able to turn on a dime. They need to start these fights immediately before the Ziggs and the Jays. Όχι, ο Κασάν τώρα θα just gonna kill them. πληρωθεί. She Δεν was είναι just πάρα hanging πολλά out. τα λεφτά, αλλά είναι αρκετά για να τον βάλει στο δεύτερο item. Faker. Δεν έχει flash. Πάει να τον κάνει ξερό dive, αλλά έρχεται το Sen. Και ο Σίγου τώρα μπορεί ρε φίλε να μπει και λίγο πιο μπροστά, να δάγκωσε παραπάνω από ό,τι μπορούσε να μασίσει. Τον φέρουν πίσω. Η βόμβα σκάει, αυτός φλασάρει και θέλει να κάνει και το minion wave clear. Κάνει την eye minions τόση ώρα, πεθαίνει. 500 gold στον Faker. Soul Point Mountain για τους DK. Το πάλεψε. Πήγε να κάνει κασάντε πράγματα. Θέλει να πάρει τα minions. Αλλά στο τέλος γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, αλλά ακούγεται καλό. Mountain Soul εναντίον του είδους του κόμου που παίζει η T1, όντως οκ. Αλλά ο Doran σαν κλασικός εργολάβος θα εργολάβει και θα ξεφύγει, θα κάνει teleport, μπορεί να κάνει TP. Γελάει τελευταίος αυτός που δεν έπιασε το αστείο. Γελάει τελευταίος αυτός που άκουσε το αστείο, δεν ήταν αστείο και γελάει γιατί θέλει να είναι καλός με αυτόν που το είπε. Γέλα τώρα. Θα πω κι άλλες μαλακίες σήμερα ή θα δω το game. Hey yo, Tom! Με το Nintendo Wii ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 15 μήνες, boy. Καλώς ήρθες στην υπέροχη ζούγκλα, όπου εδώ είναι τα games και δες και τα drops που μόλις κέρδισες. Πήρες κάτι drops από το Twitch με το sub που έκανες. Thank you. Το Gold Diff είναι μικρό και είναι Fed DK, είναι καλό για τη T1 γιατί έχουν shutdowns. Έχουν κρατήσει πολύ καλά το Gold. Και δεν είναι ούτε 1000. Τα shutdowns έρχονται φαντάζομαι λίγο και από το state του παιχνιδιού με τα objectives και όλα. Δηλαδή έχει 550 gold shutdown ο Showmaker. 550. Είναι πολλά. Έξω στο stream αυτό που έστειλε ο Γορίλας έχει πλάκα. Θα το δούμε στο break. With the Fed Akali, I think the answer is yes, but they still want to keep putting that pressure on over and over and over again. This next dragon is where they basically end this game. Κοίτα, εδώ έχεις το μεγάλο ρούφιγμα, ρε φίλε. Και όταν γίνει το ρούφιγμα, το damage ανεβαίνει κατά πολύ. Βέβαια, ο Σίγου θα τον πιάσει μέσα από τον τοίχο και θα θέλει να φύγει μακριά από αυτόν. Χρησιμοποιεί τα spells του όμορφα επιθετικά, αλλά το Pillar τον κολλάει ανάμεσα σε ένα πολύ δύσκολο σημείο, όπου δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Και η T1 για άλλη μια φορά το μάκρο τους, το πώς ξέρουν να παίζουν στο side και να τιμωρούν τον Σίγου συγκεκριμένα, είναι αυτό που τους κρατάει και στο προηγούμενο game που ήταν σχετικά καλά και σε αυτό. Και ενώ στο bot παίρνουν kill, το shutdown του Showmaker ανεβαίνει. D+ should be feeling very strong right now, but T1 just keeping it together, playing it slow. And yeah, as soon as Subjugate gets pressed, like ρούφιγμα, πέταγμα, αλλά δεν μπορείς να ξεφύγεις, λεβέντη μου. Ο Σίγου πιάνεται πολύ στο side, είναι το ένα πράγμα που πρέπει να βελτιώσει. Ο Ναφυράκης στο top θα πάρει ένα red buff στα 203 farm και 2 αντικείμενα με το Cyclo Sword και το Black Cleaver. Ο Honor προσπαθεί να ματσάρει, βγάζει κάποιο Magic Resist με το Spirit Visage που του δίνει και παραπάνω heals, έτσι το ult τον κάνει πάρα πολύ μεγάλο μπούρι. Αλλά τώρα η T1 σε 1,5 λεπτό πρέπει να παλέψει. Θα παλέψει, chat, ή θα δώσει το soul for free πριν το 25. Είχε πάρα πολύ fed. Ο ρούφιγμα πρέπει να γίνει πριν το ultimate του Κασάντε. Ναι. So it was a nice check there. D+ were not taking that risk. They're kind of risk averse this series, which I think is a good idea. But this comp does again need to, you got to have your foot on the gas. Carry going to take a lot of damage there as the daggers do fly forward. And we have a minute on this dragon. Fighting for dragon vision is ότι υπάρχει μια προσοχή στο bot lane.
Μόνο ο Κασάντε είναι το πια. Άλλη μια φορά ο Κασάντε είναι στο split με teleport up. Ο Jace μπορεί να πάει να τον σταματήσει από τον αποσάρι και να πάρει το wave. Γιατί είναι και 1,5 wave. Μπορεί να γίνει παραπάνω. Ο Σίγου θα χρησιμοποιήσει τον χρόνο για να πληρωθεί. Αλλά η T1 λέει: παιδιά, είναι Κασάντε. Είναι Κασάντε χωρίς voids κιόλας. Πουσάρει πάρα πολύ αργά. Οπότε είναι η ευκαιρία μας να πάρουμε τον απόλυτο έλεγχο και να περπατήσουμε πρώτοι στο objective. Γιατί σαν poke comp πρέπει να έχουμε έλεγχο για να πετάμε αυτά τα spells. Αλλά βλέπετε ότι ο Κασάντε δεν φεύγει. Είναι σαν το Pofake είναι πάνω στο XP, έχει Rod of Ages. 4 plates! Είναι 500 gold το Sandy! Αποκλείται να μην το παίξουν έτσι. Παιδιά, πήρε το tower και κατεβαίνει τώρα κάτω. Η ασπίδα του τον προφυλάσσει από το poke και ο Showmaker είναι πάνω σε vision. Αλλά είναι και πάρα πολύ δυνατός. Ο Lucid ψάχνει μια πιο δημιουργική γωνία για να μπει μέσα στο fight. Θες να μου πεις ότι κάτσε λίγο τώρα ρε φίλε για να καταλάβω ρε φίλε. Τι κάνει ο Κέρια? Ο Κέρια γιατί είναι στο Ουσμπεκιστάν. Οι T1 θυσίασαν όλο τον πύργο. Όλο τον πύργο για να χάσουν πάλι το positioning στο objective. Βέβαια έχουν κάνει καλό poke στον career. Η δουλειά έχει γίνει, το βρώμικο poke έχει χρησιμοποιηθεί. Ο Doran το περπατάει λίγο πιο ευθεία από μέσα ο career. Καλό το combo! Είναι πάνω σε 3 το ulti Casio, παιδιά, δεν μπορούν να πάνε πουθενά. Βλέπω μόνο θύματα παντού και οι DK είναι όλοι όρθιοι. Ο Honor θα βάλει το pillar, μπλοκάρει το Cassandra, μπορεί να τρέξει μακριά, αλλά δεν μπορεί να πάρει το soul. Και εδώ ο career, παρά το combo που δέχτηκε, μπαίνει μέσα, τσαρμάρει πανέμορφα. Και η Casio κάνει το καλύτερο ρα! Μπορεί να πετάξει και τους πιάνει. Αλλά οι T1 θυσίασαν το top lane για να χάσουν πάλι το δράκο. Και είναι το draft, σας είπα ότι από την αρχή που είδα το draft δεν μου έβγαζε κάτι νόημα. Το Sen Trundle με τα πίκα, δεν ξέρω. Αλλά μπράβο στον career, τρομερό εδώ πέρα το ότι μπήκε με τόσο HP και λέει τους πιάνω. Γιατί είναι στο fog και τώρα είναι πάνω σου. Ενώ η Casio δεν χάνει στιγμή, πηδάει κατευθείαν μέσα. Ο Κέρια εδώ κόπηκε από τον τοίχο. Respect, το έκανε χωρίς HP. Χωρίς HP. Έχουν παίξει 2 fights. Τώρα με τον Mountain, ο Cassandra είναι καλός, πολύ καλός. Η Ναφίρη έχει βγάλει armor, οπότε γι' αυτό ανεβαίνει. Έχεις 2. Αρκετά ok, δηλαδή το Cassiopeia σου έχει πολύ HP, έχει 3 HP items. Η Akali έχει 1, αλλά πάλι θα... Είναι ότι αν φας βόμβα από το Ziggs, το damage φεύγει από την ασπίδα σου και μπορείς συνέχεια να περιμένεις αυτό στο poke. Έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα με το πώς προσεγγίζουν τα fights αν δεν μπορούσαν να κερδίσουν το προηγούμενο. Το Malphite έχει πολύ κακό laning phase και ισχύει ότι υπάρχουν κάτι Sylas που τον σπάνε και... το χειρότερο matchup. Αυτό και το Sivana σε Sylas. Θέλουν 3 items οι T1, θέλουν 3 items. Πάλεψαν πολύ πριν τα 3 items αυτά τα 2 fights. Δεν είναι ότι έχασαν 10 fights, έχασαν 2 κομβικά. Οκ, αυτό λέγεται άκρος επιθετικό play. Και ο Honor δεν θα ουλτάρει, απλά δαγκώνει το σκυλί του, ρίχνει τον damage όλα καλά. Το κανόνι! Pace! Μεϊκα. Θα μπει, θα βγει. Θα βγει, αλλά βγαίνει πάνω στο τυπίο career. Ετοιμάζεται να τσαρμάρει, το ult του τελειώνει. Wait, ο Doran φλασάρει πάνω στην Showmaker. Και τώρα ο Doran δεν έχει φλάσει, είναι πάνω στο μοιάσμα. Το slow τον πετυχαίνει, αλλά οι άλλοι δεν τελειώνουν τον Baron. Θα πιάσουν τον Κέρια, όπου ο Κέρια πιάνει αυτούς. Ο Σίγου είναι μέσα σε όλους. Το HP του είναι χαμηλό, αλλά θα πιάσει ένα πάρα πολύ καλό W. Θα τραβήξει μακριά τον Sen, μπορεί να του κάνει damage και να τον σκοτώσει. Τώρα μπαίνουν μέσα οι DK, παιδιά. Τους αρπάζει η Akali μαζί με τον Rakano. Faker στον τοίχο, Faker στον τάφο. Και ο σκύλος παίρνει πάλι ευθεία. Ο Cassandra μπορεί να κάνει τα πάντα πάνω του.
Αλλά το soul που έχει μαζί με το πόσο όμορφα τραβιέται εκτός του fight προσφέρει το win στη DK. Φάγανε μεγάλο gap gamer, αλλά δες εδώ. Η επιστροφή ήταν καλή. South home ρε. Zero counterplay. 7-0-4 η Ακάλη, 0-0-11 η Κασιόπια. Και οι DK θα φύγουν θριαμβευτές μέσα από το γήπεδο της T1. Αυτό σημαίνει πως η βαθμολογία γίνεται πανικός. Αυτό σημαίνει πως όλοι παίζουν για τη δεύτερη θέση. Και αυτό σημαίνει πως κανείς δεν έχει λοκάρει στα playoffs. GG, well played, μπράβο στην DK, ωραίο series. Δυναμικό, ειδικά το δεύτερο game ήταν πανέμορφο. Και ακόμα δεν ξέρω ποιος κατά κερδίζει στο LCK. Δεν ξέρω!